όμως πατάμε ελαφριά. Κάπου κουράστηκα με όλες αυτές τις δίαιτες. Detox, keto, fasting. Και θα σε ρωτήσω περισσότερα γι' αυτά. Κυρίως γιατί είμαι και εγώ θύμα. Οπότε θέλω να μάθω. Ακόμα και αν όλοι κάναμε την ίδια διατροφή, άσκηση, είχαμε την ίδια καθημερινότητα, το κάθε σώμα θα ήταν πραγματικά μοναδικό, θα ήταν τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο. Έχει κάποιες οδηγίες χρήσης αυτό το σώμα. Και δεν μας τις έχουν μάθει ποτέ δυστυχώς. Ούτε η πολιτεία, ούτε οι δάσκαλοι μας, κανένας μας. Πλέον υπάρχουν έρευνες που αποδεικνύουν ότι ο έρωτας παχαίνει. Διαβάζεις ένα βιβλίο, το οποίο την ώρα που το διαβάζω, ένα βιβλίο για το fasting. Μου φαίνεται πολύ σοβαρό. Έχει βιβλιογραφικές αναφορές, έρευνες που έχουν γίνει. Διαβάζω ένα βιβλίο για το κέτο. Έχει βιβλιογραφικές αναφορές. Πρέπει να πάρουμε διδακτορικό στη διαιτολογία και τη διατροφολογία για να χτίσουμε κάποιες υγιείς συνθήκες. Οφείλουμε να δούμε ποια είναι αυτά τα βαθιά γιατί που θα μας βοηθήσουν τις ημέρες που δεν θέλουμε να κάνουμε τίποτα. Θέλουμε απλά να χαλαρώσουμε και να φάμε. Δεν μπορείς να θεραπεύσεις ένα σώμα που μισείς. Πρώτα πρέπει να αγαπήσουμε τον εαυτό μας και έπειτα να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε οτιδήποτε. Θα περάσει λίγο ημέρα, θα φάνε κανένα τοστάκι, καμιά τυροπιτούλα που μπορεί να βρούνε. Μ' αρέσει που τα λες μια μιζέρια. Κοίταξε. Καμιά τυροπιτούλα. Ναι, ό,τι βρούμε εύκαιρο. Έχετε δει που όλοι οι celebrity, λίγο μικρό έτσι influencer, παίρνουν διάφορα δώρα από οργανισμούς, π.χ. τσάντες, π.χ. ρούχα. Ωραία, εμένα με έχουν προσεγγίσει 3 εταιρείες να παγώσω δωρεάν τα οάρια μου και παίρνω πάρα πολλά βιβλία. Σε ένα λοιπόν από αυτά τα πακέτα με βιβλία, από την Διόπτρα, εκδόση Διόπτρα, ήταν μέσα αυτό εδώ. Fuck the diet. Το ανοίγω λίγο να το χαζέψω και βλέπω χρώματα, βλέπω σχήματα και λέω οκ, για να δούμε. Και ξεκινάω να το διαβάζω και χωρίς να το καταλάβω συνειδητοποιώ ότι δεν είναι ένα βιβλίο δίαιτας, ούτε και διατροφής. Στην πραγματικότητα είναι ένα βιβλίο ευεξίας, well-being, ευημερίας. Ένα βιβλίο που σου προτείνει έναν εναλλακτικό τρόπο ζωής. Με μια άλλη σχέση με το σώμα και με μια άλλη σχέση με το φαγητό. Σήμερα λοιπόν έχουμε μαζί μας τον συγγραφέα Βασίλης Κατσίλας. Καλώς ήρθες στο «Από τη ζωή βγαλμένα». Καλησπέρα Ζωή, πραγματικά είναι τεράστια χαρά μου που βρίσκομαι μαζί σου εδώ. Παρακολούθησα τα προηγούμενα podcast σου και ήμουνα ενθουσιασμένος που θα κάνουμε τη συζήτηση και κάτι το οποίο λέγαμε προηγουμένως είναι ότι ο τρόπος που επικοινωνείς πράγματα καταλαβαίνουμε και εμείς που μπορεί να έχουμε γράψει ένα βιβλίο ή έχουμε κάνει κάτι στην καθημερινότητά μας και στη ζωή μας σαν έργο ζωής, να κατανοήσουμε για ποιο λόγο το κάναμε. Οπότε περιμένω πώς και πώς να ξεκινήσει η συνέντευξή μας. Αχ, δεν μπορούσες να μου κάνεις φιωρό κομπλιμέντο. Και ξεκινώντας λοιπόν έτσι, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Είσαι λοιπόν αυτή τη στιγμή διαιτολόγος, διατροφολόγος. Έχεις κάνει και ένα μεταπτυχιακό στη δημόσια υγεία. Ακριβώς. Είσαι συγγραφέας, είσαι ομιλητής. Πάρα πολύ διαφορετική ρόλη. Εσύ πώς αυτό προσδιορίζεσαι? Μ' αρέσει αυτή η ερώτηση, γιατί πολλές φορές προσπαθώ να προσδιορίσω τον εαυτό μου, γιατί δεν είναι μόνο αυτά που κάνω, είναι και το διδακτορικό μου. Διδάσκω στο κολέγιο, στο Μητροπολιτικό Κολέγιο, οπότε είμαι και καθηγητής. Και στη ζωή μου, αν θα μπορούσα να πω κάτι το οποίο είμαι περισσότερο, είναι διαιτολόγος και οτιδήποτε κάνω περιστρέφεται γύρω από αυτό. Απλά δεν μου αρέσει απλά να βοηθάω ένα άτομο σαν μονάδα, επειδή και η δημόσια υγεία έχει να κάνει με το πώς μπορείς να βοηθήσεις το σύνολο. Γι' αυτό λοιπόν έχω επιλέξει διάφορες μορφές που θα μπορούσα μέσω του πνεύματός μου και του σώματός μου να μπορέσω να έχω τη βοήθεια αυτή προς όλο το σύνολο. Και τι σε έκανε τελικά να επικοινωνήσεις αυτά που έχεις να πεις με ένα βιβλίο? Γιατί δεν είναι και τόσο συχνό πια. Παλιά, αν ήθελες πράγματι να επικοινωνήσεις σε μεγάλη κλίμακα, έκανες ένα βιβλίο. Σήμερα όλο και πιο συχνά βλέπουμε άλλα μέσα. Μπορεί να είναι ένα podcast, μπορεί να είναι το TikTok. Υπάρχει μια, θα έλεγα, οι παλιοί συγγραφείς ως επιτοπλίστων έχουν γίνει thought leaders σήμερα. Ή public διανοούμενοι με κάποιον τρόπο. Οπότε πώς κατέληξες ότι θες να γράψεις ένα βιβλίο? Πώς κατέληξα λοιπόν? Όταν ξεκίνησα να κάνω και εγώ διάφορα βίντεο για τη διαιτολογία, να γράφω άρθρα όταν ήμουν σε μικρότερη ηλικία, μπήκα λοιπόν στη διαδικασία να σκεφτώ όταν ήμουν 23 ετών, 24, ότι θέλω να κάνω ένα βιβλίο. Απλά μου φαινόταν βουνό να κάνω ένα βιβλίο. Άρχισα λοιπόν να γράφω άρθρα και είπα ότι όταν γράψω πάρα πολλά άρθρα στη ζωή μου, κάποια στιγμή αυτό όλο θα γίνει βιβλίο. Οπότε όταν μπήκα στη διαδικασία να γράφω άρθρα, πράγματα τα οποία ζητούσε ο κόσμος και με ρωτούσε, οπότε έμπαινα στη διαδικασία να γράφω,
Μπήκε λοιπόν η ιδέα, στα επόμενα χρόνια δηλαδή, όντως να μπω στη διαδικασία να κάνω αυτό το βιβλίο. Ξέρεις, διαβάζοντας το βιβλίο, το ένα κομμάτι που παίρνει κανείς είναι αυτό που είπες, κάπου κουράστηκα με όλες αυτές τις δίαιτες και φαντάζομαι εννοείς detox, keto, fasting και θα σε ρωτήσω περισσότερα γι' αυτά, κυρίως γιατί είμαι και εγώ θύμα, οπότε θέλω να μάθω. Όμως, ένα άλλο κομμάτι που παίρνεις μέσα από το βιβλίο είναι το πόσο συνδέεις την ψυχολογία με τη διατροφή και πόσο συνδέεις το χαρακτήρα του ανθρώπου και τις πεποιθήσεις του με τη σχέση που έχει με το φαγητό. Ο λόγος τελικά που έγραψε το βιβλίο είχε να κάνει περισσότερο με το πρώτο ή το δεύτερο? Και με τα δύο. Σίγουρα όταν γράφεις ένα βιβλίο, δεν ξέρεις και εσύ πού θα σε βγάλει. Δηλαδή είναι πραγματικά ένας δρόμος, ο οποίος σε αυτό το δρόμο δεν ξέρεις ποτέ την κατάληξή του. Δηλαδή αρχίζουν και ανοίγουν πάρα πολλά μονοπάτια, τα οποία εκεί πρέπει να τα περπατήσεις, να τα διαβείς και να δεις τι σου βγάζει και σένα μέσα από την ψυχή σου. Οπότε εγώ βρέθηκα σε πάρα πολλά σταυροδρόμια, βρέθηκα σε πάρα πολλά διέξοδα όσο έγραφα το βιβλίο. Πέρασα από πολλές φάσεις που έλεγα ότι «ΟΚ, δεν είμαι εγώ να γράψω βιβλίο, δεν κάνω». Μπορεί να είχα γράψει διατριβές, μπορεί να είχα γράψει άρθρα, μπορεί να είχα κάνει πόσα πράγματα στη ζωή μου, να έχω φτιάξει λογισμικό που διδάσκεται στα πανεπιστήμια αυτή τη στιγμή, αλλά μου φαινόταν τελείως βουνό και τα μονοπάτια που με οδηγούσε. Αλλά ξαφνικά, αν μπορώ να πω πού θα κατευθυνόμουν περισσότερο, θα ήταν στο κομμάτι πώς και η ψυχολογία συνδέεται με τη διατροφή και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε τελικά ολιστικά από όλες τις πλευρές για να μπορέσει το άτομο να βοηθηθεί ουσιαστικά. Γιατί όπως θα έχεις δει, που είμαι σίγουρος ότι έχεις δει, γιατί για να κάνεις αυτή την ερώτηση έχεις πάει ήδη πολύ πιο κάτω στο βιβλίο, έχω και μια πυραμίδα που την τροφή την κατατάζω τελείως πάνω και στη βάση της έχω άλλα πράγματα, όπως είναι οι πεποιθήσεις, όπως είναι οι συμπεριφορές οι καθημερινές, όπως είναι η ξεκούραση, όπως είναι ο ύπνος, όπως είναι ο τρόπος με τον οποίο απολαμβάνουμε τη ζωή. Υπάρχουν άλλα πράγματα τα οποία είναι πολύ πιο σημαντικά, ώσπου να φτάσουμε στο τελευταίο κομμάτι που είναι το τι θα φάμε. Αυτό που μου έκανε εντύπωση στη συγκεκριμένη πυραμίδα είναι το ότι με κάποιον τρόπο λες ότι ό,τι σου συμβαίνει με το φαγητό είναι το σύμπτωμα, είναι η κορυφή του παγόβουνου. Όσο πιο κάτω πας, τόσο πιο κοντά είσαι στο να προσεγγίσεις γιατί έχεις αυτή τη σχέση με το φαγητό. Και είχες και άλλα πράγματα. Είχες, ας πούμε, την οικονομική κατάσταση, που δεν το λένε συχνά, αλλά ο τρόπος με τον οποίο τελικά συνδέεσαι με το φαγητό είναι πολιτικός, είναι και οικονομικός. Και βέβαια. Και βέβαια. Και το κομμάτι οικονομικό έχει να κάνει. Βλέπουμε ότι τα άτομα που δεν έχουν τόσο καλή οικονομική κατάσταση τείνουν να έχουν μια χειρότερη διατροφή σε σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει καλύτερη οικονομική κατάσταση και μπορεί να. Όχι μόνο αυτό, παλιότερα, το κατά πόσο ένας άνθρωπος ήταν πιο γεμάτος ή ακόμα και παχύσαρκος, συνδεόταν με καλή οικονομική κατάσταση. Σήμερα ισχύει το αντίθετο. Ακριβώς. Έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει πάρα πολύ αυτό. Μια καλή οικονομική κατάσταση μάλλον προδιαθέτει περισσότερο τον είσαι και λεπτός. Θα μπορούσε να είναι έτσι και πολύ σημαντικό αυτό που θέλουμε να βγάλουμε και περισσότερο στον κόσμο είναι ότι το κάθε σώμα είναι μοναδικό, που είναι το βασικότερο σημείο που θα θέλαμε έτσι να εστιάζουμε και εμείς οι διαιτολόγοι και ότι ακόμα και αν όλοι κάναμε την ίδια διατροφή, την ίδια άσκηση, είχαμε την ίδια καθημερινότητα, το κάθε σώμα θα ήταν πραγματικά μοναδικό, θα ήταν τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο. Το κομμάτι λοιπόν με την οικονομική κατάσταση, την οικονομική ευμάρεια και το πώς μοιάζει ένα σώμα, όντως ένας άνθρωπος ο οποίος φροντίζει τον εαυτό του μας προδιαθέτει ότι ενδεχομένως έχει και μια οικονομική ευμάρεια. Αλλά το σημαντικότερο που εγώ θα ήθελα να βάλουμε στον κόσμο να σκεφτεί είναι το πόσο σημαντικό είναι να μάθεις να αγαπάς το σώμα σου ανεξάρτητα αν βρίσκεσαι αν έχεις χρήματα, αν δεν έχεις χρήματα, ότι οφείλεις αυτό το σώμα που έχεις γεννηθεί σε αυτό, ανάλογα την οικονομική κατάσταση που μπορεί να έχεις αυτή τη στιγμή και από την οικογένειά σου ή μόνος ή το οτιδήποτε, ότι οφείλεις να το φροντίσεις και ότι έχει κάποιες οδηγίες χρήσης αυτό το σώμα. Και δεν μας τις έχουν μάθει ποτέ δυστυχώς, ούτε η πολιτεία, ούτε οι δάσκαλοι μας, κανένας μας. Οπότε οφείλουμε να βρούμε αυτές τις οδηγίες χρήσης και να μάθουμε στην ουσία να τις χρησιμοποιούμε επάνω μας, ούτως ώστε να νιώθουμε καλά και να μας βγάλει αυτό έτσι το ρημάδι που λέω το σώμα για όλη μας τη ζωή και να ζήσουμε πράγματα. Όχι μόνο να καταναλώσουμε πράγματα τα οποία μας έχουν στην τηλεόραση, στα βιντεάκια που μπορεί να δούμε στο Instagram, στο TikTok, αλλά να ζήσουμε πραγματικά τη ζωή μας και όχι να είμαστε έρμεα των πραγμάτων που έρχονται. Διότι αν δεν έχουμε ένα σχέδιο,
θα είμαστε μέρος του σχεδίου ενός άλλου ανθρώπου. Και αυτό το αποδεικνύεις κάπου, καθώς έλεγες ότι πλέον υπάρχουν έρευνες που αποδεικνύουν ότι ο έρωτας παχαίνει. Έτσι. Γέλασα πάρα πολύ με αυτό. Γιατί εμπειρικά κάπως, ας πούμε, το συζητάμε και κάνουμε πλάκα, αλλά εσύ ανέφερες βιβλιογραφία που δείχνει Ναι. ότι τα ζευγάρια σε σχέση είναι πιο πιθανό να βάλουν κιλά. Ναι, διότι υιοθετούν τις συνήθειες του συντρόφου τους, που συνήθως δεν είναι οι καλύτερες συνήθειες, οπότε αν ένας Ναι, είναι πιο άνθρωπος... πιθανό κάποιος να έχει χειρότερες συνήθειες από ότι καλύτερες. Ακριβώς. Οπότε, αν τρώει ο άλλος πίτσα και τον βλέπεις να τρώει πίτσα, λογικό θα θέλεις και εσύ να φας λίγο πίτσα. Αν ο άλλος δεν γυμνάζεται και θέλεις να περνάς χρόνο μαζί του, δεν θα γυμναστείς τόσο πολύ. Οπότε, όντως, έρευνες δείχνουν ότι τείνουμε να υιοθετούμε τις ανθυγιεινές συνήθειες, ενώ οι άνθρωποι που έχουν καλές συνήθειες δεν τείνουν οι άνθρωποι οι υπόλοιποι να τους μιμούνται τόσο πολύ. Ναι, το λέμε και στα οργανωσιακά αυτά, ότι η μιζέρια μεταδίδεται πιο γρήγορα. Η μιζέρια μεταδίδεται πιο γρήγορα. Ναι, δηλαδή Θα το λέω αυτό, σκέψου, μ' αρέσει. μια παρεμφερής έρευνα που έχει να κάνει με την παραγωγικότητα βρήκε ότι αν κάθεσαι δίπλα σε άτομα που είναι πιο παραγωγικά από σένα, μπορείς να αυξήσεις την παραγωγικότητά σου έως και 15%. Ωστόσο, αν κάθεσαι δίπλα σε άτομα που είναι λιγότερο παραγωγικά, ο κίνδυνος είναι να πέσεις 30%. Φαντάζομαι λοιπόν ότι με κάποιον ίδιο τρόπο μάλλον δουλεύει και η διατροφή. Ισχύει. Και στη σχέση δηλαδή μπορεί να οδηγήσει το άτομο εκεί που έχει κάποιες καλές δομημένες συνήθειες, όταν έχει ένα σύντροφο ή μία σύντροφο, να υιοθετήσει κάποιες κακές συνήθειες που έχει το άλλο άτομο, οπότε να βγει και λίγο από το κομμάτι του στόχου που μπορεί να έχει. Αλλά πολλές φορές, εγώ αυτό που βλέπω και σε ραντεβού που έρχονται ζευγάρια, μέσα μου, ενδόμηχα, δεν το λέω ποτέ έξω, έχω έναν φόβο. Ο βασικός είναι ότι αν σταματήσει ο ένας, θα σταματήσει και ο άλλος. Οπότε, στο κομμάτι της παρακίνησης, ο ένας βοηθάει τον άλλον στο να κάνουν τα βήματα. Αλλά όταν υποτροπιάσει ο ένας, δύσκολα ο άλλος θα συνεχίσει μόνος του και θα πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ είχα βάλει ένα στόχο, είχα θέσει ξεκάθαρα τα γιατί το κάνω αυτό και θα συνεχίσω. Συνήθως θα παρασυρθεί και εκείνος στις παλιές διατροφικές συνήθειες που είχαν. Και είναι και το κοινωνικό κομμάτι του φαγητού. Το ότι συνδεόμαστε πολύ μέσα σε αυτό. Μπορεί να είναι ένα δημιουργικό χόμπι για ένα ζευγάρι το να μαγειρεύουν, μπορεί να καλούν σπίτι ανθρώπους για φαγητό ή να βγαίνουν έξω για φαγητό πολύ περισσότερο. Έτσι. Η αλήθεια, το έχω βιώσει και εγώ αυτό σαν διατροφολόγος, όταν έχει σχέση, κάποιες από τις δραστηριότητες που θα κάνεις πλέον μέσα στη σχέση θα είναι ότι θα βγούμε με τον Γιώργο και την Ναταλία για φαγητό. Θα βγούμε για φαγητό με τον Τάδε. Θα καλέσουμε τα παιδιά για φαγητό και θα δούμε μια σειρά, θα δούμε μια ταινία. Οπότε είναι κάτι το οποίο καλώς ή κακώς είναι μέσα στην καθημερινότητά μας, ενώ όταν είμαστε ελεύθεροι, τείνουμε να κάνουμε αυτό και το glow up αφού έχουμε χωρίσει, να τα κάνουμε όλα ορθά, όλα σωστά ή να προσπαθούμε να επιτύχουμε την καλύτερη δυνατή εκδοχή μας. Και όταν μπούμε στη διαδικασία της σχέσης, τείνουμε λίγο να δέσαμε το γάιδαρο, τώρα ας χαλαρώσουμε, ας ηρεμήσουμε. Θέλουμε τη συντροφικότητα περισσότερο του άλλου σε συνδυασμό με το φαγητό, το οποίο μας δένει και περισσότερο. Κάπου διάβαζα ένα πολύ αστείο quote που έλεγε ο γάμος είναι δύο άνθρωποι που ρωτάνε ο ένας τον άλλον τι θα φάμε σήμερα μέχρι κάποιος να πεθάνει πρώτος. Δεν το έχω δει, αλλά μου αρέσει πολύ αυτό, θα το βάλουμε στο βιβλίο. Ναι, γιατί σκέψου ότι είναι μεγάλο κομμάτι μια σχέση η συζήτηση του τι θα φάμε σήμερα, τι θα φάμε αύριο, τι θα φάμε σε λίγο. Μάλλον είναι το κομμάτι που συζητάς, μπορεί και πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο, το κομμάτι της διατροφής. Όντως. Όταν συζείς. Εσύ μαγειρεύεις. Μαγειρεύω, μου αρέσει να με φροντίζω. Δεν θα αφιερώσω τον χρόνο που μπορεί να πιστεύει κάποιος άνθρωπος, ότι είναι ένας διατροφολόγος, ότι θα είναι και λίγο σεφ και θα κάνει πιο περίεργα πράγματα ή θα χρησιμοποιεί κάποιες τροφές οι οποίες είναι με υψηλή διατροφική αξία κτλ. Απλά εγώ το βλέπω σαν επένδυση και το γράφω και το εξηγώ και μέσα στο βιβλίο. Πόσο σημαντικό είναι να επενδύσω για να μπορώ να βγάλω την ημέρα. Το να έχω θρεπτικά στοιχεία τα οποία θα δώσω στο σώμα μου, ούτως ώστε να μπορεί να έχει την ενέργεια να με κινήσει και να μπορώ να βγάλω όλα αυτά τα οποία έχω να κάνω μέσα στην καθημερινότητά μου. Οπότε βλέπω ότι όταν βγω έξω και δεν βρίσκω επιλογές οι οποίες θα μου δώσουν καύσιμα για να μπορώ να είμαι καλά, να έχω καλή ψυχολογία, να μην έχω εκνευρισμό, να μην έχω νεύρα, να έχω καλή διάθεση, να έχω στοχοπροσήλωση και γενικά το μυαλό μου να είναι καθαρό, το κάνω κυρίως για αυτό το λόγο. Δηλαδή, ένα από τα βαθύτερα γιατί φροντίζω τον εαυτό μου είναι οι λόγοι που προανέφερα.
Και πολλές φορές οι περισσότεροι άνθρωποι στηρίζονται στο γιατί θέλω να δυνατήσω για να πάω στο γάμο. Γιατί τώρα που πλησιάζει έτσι και το καλοκαίρι θέλω να έχω ένα ωραίο σώμα για να βάλω ένα μαγιό και να με δούνε στην παραλία. Το σημαντικό είναι να βρούμε κάποια βαθύτερα γιατί το κάνω αυτό. Γιατί με φροντίζω, γιατί με αγαπώ, γιατί μπαίνω στη διαδικασία να κάνω αυτή τη διατροφική προσπάθεια που έχει γύρω της και άλλες δεξιότητες, όπως είναι το ότι θα κοιμάμαι νωρίτερα χωρίς να κάθομαι στο κινητό μέχρι τη 1-2 η ώρα και να βλέπω βίντεο και να ξυπνήσω το πρωί για να πάω στη δουλειά τρέχοντας, όντας κουρασμένος, και πολλές άλλες έτσι συνήθειες οι οποίες μπορεί να συνοδεύουν, όπως το να είμαι σε ένα θρανείο και να έχω ένα μπουκάλι νερό που έχω βάλει σαν στόχο ότι μέχρι να τελειώσω την εργασία μου θα έχω πιει όλο το μπουκάλι, ή ότι θα περπατήσω για να πάω στη δουλειά και θα πάρω το μετρό για παράδειγμα και δεν θα πάω με το αυτοκίνητο να το αφήσω ακριβώς απ' έξω και να περπατήσω 2 βήματα. Οπότε οφείλουμε να δούμε ποια είναι αυτά τα βαθιά γιατί που θα μας βοηθήσουν τις ημέρες που δεν θέλουμε να κάνουμε τίποτα. Θέλουμε απλά να χαλαρώσουμε και να φάμε. Που ο στόχος είναι τελείως μη ξεκάθαρος μέσα στο μυαλό μας και στην ουσία λέμε δεν με νοιάζει τώρα να βγω στην παραλία, δεν με νοιάζει τίποτα. Τώρα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να περάσουν αυτές οι μέρες γιατί είμαι πολύ ζορισμένος, είμαι πολύ ζορισμένη. Οπότε να τα γράψουμε κάτω που να μην σχετίζονται με το πώς θα μοιάζω, αλλά να σχετίζονται με το τι μπορώ να αποκομίζω μέσα στην καθημερινότητά μου. Διότι ο εγκέφαλος λειτουργεί πολύ πιο εύκολα όταν ξέρει γιατί το κάνω αυτό και το βλέπει στην καθημερινότητά του, παρά για κάτι το οποίο δεν έχω και πιθανότατα να μην αποκτήσω και ποτέ. Η ιδιοδεκτικότητα. Αυτό σκέφτομαι όσο ώρα μιλάς, που είναι η ικανότητά μας να παρατηρούμε τι συμβαίνει στο σώμα μας. Δυστυχώς, μεγαλώνοντας σε μια κοινωνία η οποία σε μαθαίνει από νωρίς να μπαίνει σε ρόλο παρατηρητή και να κοιτάς την εμπειρία του σώματός σου απ' έξω και να βλέπεις και να σκέφτεσαι πώς μπορεί να σκέφτεται αυτός που με βλέπει, τι μπορεί να νομίζει για μένα αυτός που με βλέπει, σιγά σιγά χάνουμε την ιδιοδεκτικότητα. Και τελικά δεν εστιάζουμε στην εμπειρία μας, που μπορεί να είναι πονάει η κοιλιά μου γιατί έφαγα πολύ, αλλά εστιάζουμε στην εικόνα των πραγμάτων. Φαίνομαι φουσκωμένος. Δεν εστιάζουμε στο είμαι κουρασμένος, εστιάζουμε στο μήπως φαίνομαι χλωμός. Πόσο εύκολο λοιπόν είναι να εκπαιδευτεί ένας άνθρωπος που αυτή του την τόσο ανθρώπινη ικανότητα του να ξέρει τι του γίνεται μέσα του και πάνω στο σώμα του και στο δέρμα του και όλα αυτά που αισθάνεται, να μπορεί και να τα αντιλαμβάνεται γνωστικά, λίγο τη χάνει. Πόσο εύκολο είναι τελικά να του πεις τώρα πρέπει να αναπτύξεις mindfulness και συνειδητότητα σε σχέση με το φαγητό. Ζωή είναι αυτό που λες, είναι πάρα πολύ όμορφο. Και εγώ αυτό που παρατηρώ είναι το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων που μπαίνουν στη διαδικασία να πάνε σε έναν διατροφολόγο. Δεν το έχουν αυτό καλλιεργημένο καθόλου. Και οι περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να βάλουν το φαγητό, να κάθονται μπροστά στην τηλεόραση, στο κινητό, απλά να μπουν στη διαδικασία, στο ρυθμό αυτού του οποίου βλέπουν, να τρώνε και στην ουσία μετά να αισθάνονται τύψεις και ενοχές για κάποιο λόγο επειδή φάγανε. Και δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία να καταναλώσουν αυτό το γεύμα και το τι συνέβη. Ή μπαίνουν μέσα στο σπίτι από τη δουλειά και δεν κάθονται 2-3 λεπτά να ηρεμήσουν, να χαλαρώσουν, να ρίξουν τους παλμούς, να αρχίσει να πέφτει η αδρεναλίνη και η κορτιζόλη, να αρχίσουν να πιάσουν το συναίσθημα. Τι νιώθω τώρα αυτή τη στιγμή, νιώθω οργή, νιώθω θυμό. Και αν έχουν και παιδί, μπορεί αυτό να εκφραστεί και στην οικογένεια μέσα. Οπότε το ακούω πάρα πολύ αυτό που λες. Το πώς θα καλλιεργηθεί αυτό είναι να το συνειδητοποιήσουμε ότι δεν το κάνουμε και να αρχίσουμε να έχουμε έλεγχο σε ένα πράγμα. Στο τι μπορώ να έχω έλεγχο αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, στο κομμάτι της διατροφής, αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι μπες στη διαδικασία να μασίσεις τις 3 πρώτες μπουκές τουλάχιστον 15 φορές. Να μασίσεις καλά την τροφή, να μυρίσεις αυτό που πρόκειται να φας, να δεις λίγο τα χρώματα της τροφής και να μπεις στη διαδικασία να κλείσεις την τηλεόραση, να βάλεις λίγο χαλαρή μουσική, δηλαδή να φτιάξεις λίγο το κλίμα γύρω σου και να ηρεμήσεις και να εστιάσεις εκείνη την ώρα στη στιγμή. Και πολλές φορές να κάνουμε μια αυτοπαρατήρηση, να δω πώς αισθάνομαι το σώμα μου. Νιώθω πρισμένος, πού νιώθω το πρίξιμο, το νιώθω στην κοιλιά μου, νιώθω ότι η καρδιά μου αυτή τη στιγμή χτυπάει δυνατά, μπορώ να αναπνεύσω και θα νιώσω καλύτερα αν αναπνεύσω. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι σαν αυτό που λέγαμε πριν με τις οδηγίες χρήσης, που δεν έχουμε εκπαιδευτεί κατάλληλα. Και εσύ, από ό,τι μου είπες, κάνεις και εκπαιδεύσεις σε εταιρείες πάνω σε αυτό το κομμάτι, όπου μαθαίνεις τον κόσμο
τρόπους ευεξίας. Οπότε που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ότι πλέον οι εταιρείες δεν έχουν απλά ανθρώπους που θέλουν απλά να τους βγάλουν τη δουλειά, θέλουν να νιώθουν καλά όντας μέσα στον οργανισμό αυτό. Και για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό, να μάθουμε στην ουσία πώς να λειτουργούμε το σώμα μας, να μάθουμε να νιώθουμε καλά και να δούμε ακριβώς τι είναι αυτό που μας συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Νιώθω θυμό και μπαίνω στη διαδικασία να ξεσπάω στο φαγητό, και αν νιώθω θυμό, πώς μπορώ με κάποιον άλλο τρόπο να τον εκφράσω? Θα μπορούσα για παράδειγμα να πάρω τη φίλη μου τη Ζωή και να της πω αυτό το οποίο αισθάνομαι και να το εκφράσω με αυτόν τον τρόπο? Θα μπορούσα αντί να πάω στο φαγητό να μπω στη διαδικασία να κάνω ένα χαλαρό μπάνιο? Δηλαδή να βρω άλλους τρόπους με τους οποίους θα μπορούσα να εκφράσω το συναίσθημα το οποίο βιώνω αυτή τη στιγμή, καταρχήν να το κατανοήσω και έπειτα να βρω τρόπους να το εκφράσω. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι αυτή τη στιγμή έχουν ανέκφραστα συναισθήματα και ανικανοποίητες ανάγκες. Και είναι και ο βασικότερος λόγος που αρχίζουμε και βγάζουμε και διάφορα θέματα στην καθημερινότητά μας, όπως είναι τα αυτοάνοσα και πολλά άλλα ακόμα θέματα στην ψυχική μας υγεία και το κυριότερο για μας τους διατροφολόγους, τις διατροφικές διαταραχές. Οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε αυτό που λέμε τον ιδανικό εαυτό και τον πραγματικό εαυτό. Τι ωραία. Η απόσταση ανάμεσα στον πραγματικό και στον ιδανικό εαυτό δημιουργεί πάρα πολύ σύγκρουση και στρες. Σε αυτό το κενό ανάμεσα σε αυτά τα δύο μπαίνει η βιομηχανία της δίαιτας. Έτσι. Ακριβώς εκεί. Και θέλω να σου πω κάτι. Διάβασα λοιπόν το βιβλίο σου. Εν τω μεταξύ, η διατροφή είναι ένα θέμα που με απασχολεί σαν γυναίκα, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, παιδάκι, να διαβάζω, ας πούμε, Σούπερ Κατερίνα και να λέει πρέπει να χάσει τα κιλά πριν βγει στην παραλία. Ωστόσο, υπάρχει ακόμα η Σούπερ Κατερίνα. Ελπίζω όχι. Εντάξει. Ελπίζω όχι. Δηλαδή, δεν χρειαζόμαστε κι άλλους με τα ψυχολογικά τα δικά μας. Με απασχολεί λοιπόν από πάντα. Κατ' επέκταση, έχω διαβάσει και αρκετά πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχει consensus κάπου. Αυτό που λέμε στην επιστημονική κοινότητα. Γιατί διαβάζει ένα βιβλίο, το οποίο την ώρα που το διαβάζω, ένα βιβλίο για το fasting, μου φαίνεται πολύ σοβαρό. Έχει βιβλιογραφικές αναφορές, έχει μέσα έρευνες που έχουν γίνει. Διαβάζω ένα βιβλίο για το κέτο. Έχει βιβλιογραφικές αναφορές. Πρέπει να πάρουμε διδακτορικό στη διαιτολογία και τη διατροφολογία για να χτίσουμε κάποιες υγιείς συνθήκες. Υγιείς, όχι υγιεινές. Ναι. Υγιείς συνθήκες σε σχέση με το πώς βλέπουμε το σώμα μας. Τώρα αυτό που λες δεν έχεις άδικο. Υπάρχει πολλή πληροφορία εκεί έξω. Υπάρχουν πάρα πολλές έτσι. Και γι' αυτό το λόγο, εδώ θέλω να πω κάτι πολύ σημαντικό που συμβαίνει στον κλάδο της διαιτολογίας, που είναι ότι οι διαιτολόγοι, οι διατροφολόγοι πλέον αναβαθμίζονται με το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Οπότε πλέον γινόμαστε σύμβουλοι του κράτους στο κομμάτι της διατροφής και έχει θεσμοθετηθεί ότι όποιος κάνει, λοιπόν, λέει τέτοιες συμβουλές δημόσια, προδιαθέτει τον κόσμο να κάνει κάποιες διατροφικές συνήθειες κτλ. Δίνει χαρτιά δίαιτες, δίνει συμβουλές και όλα αυτά, διώκεται ποινικά για αντιποίηση επαγγέλματος και το πρόστιμο είναι, αν θυμάμαι καλά, 15.000 ευρώ και 1 χρόνο φυλάκιση. Οπότε σταδιακά θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλο αυτό το κομμάτι που βγαίνει σαν πληροφορία έξω στον κόσμο θα είναι πολύ καλύτερα θεσμοθετημένο και ότι θα βγαίνει από επαγγελματίες που όντως δεν θέλουν να σε πείσουν ότι σε παχαίνει η ντομάτα και το σουβλάκι για να σου παίρνουν χρήματα και να σου πουλάνε τεστ βιοσυντονισμού, ότι με βάση το γονιδίωμά σου έχεις την τάση για αυτές τις τροφές, οπότε μη τρως αυτές τις τροφές και θα δυνατήσεις κτλ. Η διατροφή είναι μια επιστήμη και δεν είναι άποψη, όπως οι περισσότεροι βγαίνουν και λένε ότι εγώ θεραπεύτηκα με αυτό, εγώ νιώθω καλά με αυτό, βοήθησα και 5 ανθρώπους, οπότε θα το κάνεις και εσύ και θα σε τέλεια, και ότι εμείς ξέρουμε και αυτοί δεν ξέρουν. Και ότι εμείς οι διατροφολόγοι έχουμε κρυμμένα πράγματα τα οποία δεν τους λέμε. Πραγματικά για έναν διατροφολόγο, και πολλές φορές τους το λέω πολύ απλά, αν εγώ, ας πούμε για παράδειγμα εσένα Ζωή, έτσι, επειδή είσαι συνομιλητριά μου, αν εγώ μπορούσα να σε βοηθήσω να πετύχεις το στόχο σου πιο γρήγορα, δεν θα ήταν καλό για μένα, γιατί θα μου έφερνες και τις φίλες σου και τους φίλους σου και θα ήμουν εγώ επιτυχημένος? Προφανώς. Αλλά γνωρίζω ότι το να κάνω πράγματα τα οποία μακροπρόθεσμα δεν θα σε βοηθήσουν, στην ουσία πραγματικά είναι σαν να σε κοροϊδεύω. Και ένας επαγγελματίας υγείας που έχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος του διαιτολόγου, διατροφολόγου, δεν μπαίνει στη διαδικασία να κάνει όλα αυτές τις ακραίες μορφές δίαιτας, ούτως ώστε να σου πάρει τα χρήματα, να έρθεις να το πεις στις φίλες σου και μετά εσύ να σου δημιουργηθούν κάποια δίπολα, ότι αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό, να αρχίσεις να έχεις μια κακή σχέση με την τροφή, υπερφαγικά κτλ. Όπως μπορεί να συμβαίνει με όλες αυτές τις δίαιτες τις σκληρές που υπάρχουν. Οπότε
Εκεί λοιπόν υπάρχει μια ισορροπία η οποία θα έρθει σιγά σιγά στην Ελλάδα. Όμως δυστυχώς η ζημιά νομίζω λίγο πολύ έχει συμβεί στον ελληνικό πληθυσμό. Έχουμε φύγει πολύ μακριά από τη μεσογειακή διατροφή, το μεσογειακό θαύμα, όπως το αναφέρουν πολύ στο εξωτερικό. Δηλαδή, οι Αμερικάνοι όταν λένε για μεσογειακή διατροφή, λένε μεσογειακό θαύμα, θα πάρουμε τρόφιμα για να κάνουμε τη μεσογειακή διατροφή κτλ. Και το πληρώνουν πανάκριβα. Οι Έλληνες τώρα κάνουν μεσογειακή διατροφή. Θέλω να μου πεις πραγματικά την ημέρα ενός φίλου σου, ας πούμε, πώς μπορεί να τρέφεται. Κάνε με Δεν μια θα σου πω αυτό, έτσι. θα σου πω κάτι καλύτερο. Το ξέρεις, το Be Real. Το? Το Be Real. Το Be Real, ναι, την Είναι ένα εφαρμογή. application λοιπόν που για ένα φεγγάρι είχε κάνει τεράστιο γκέλ. Το χρησιμοποιούσε πολλοί κόσμος. Και τι είναι το Be Real για όποιον δεν το ξέρει? Ουσιαστικά μοιάζει λίγο με το Instagram. Η διαφορά είναι ότι δεν μπορείς να ποστάρεις ό,τι θες και όποτε θες. Χτυπάει μια ειδοποίηση μία συγκεκριμένη ώρα την ημέρα και εκείνη τη στιγμή πρέπει να βγάλεις μια φωτογραφία που είσαι, τι κάνεις και ένα selfie. Αυτό. Και δεν το ελέγχεις, δεν έχεις κανένα έλεγχο, δεν υπάρχει φίλτρο, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι αυτό και φεύγει προς τα έξω. Και γι' αυτό το λένε Be Real. Η λογική είναι ότι στον αντίποδα των στυλιζαρισμένων social media που θέλουν να μας ενοχοποιήσουν, δείχνοντας μια ζωή που μάλλον δεν υπάρχει τελικά, έλα να δεις πραγματικά, αν χτυπήσει μια ειδοποίηση, τι κάνει όντως ο άλλος. Εκεί είδα τι τρώνε οι φίλοι μου. Όταν είχαμε όλοι Be Real, που έβλεπα το Instagram τους και θα είχε μέσα sushi, κάθε δεύτερη μέρα fine dining και steaks, και ξαφνικά ήτανε ένα toast σε ένα bowl, ένα burger, McDonald's. Απίστευτο. Και βλέπεις εκεί την πραγματικότητα. Αν καθίσουμε και αναλύσουμε όντως τη μέση έτσι, διατροφή, όντως, τι θα είναι? Ξυπνάνε το πρωί, θα πάρουν ένα κουλούρι, τσιγάρο, καφέ, θα περάσει λίγο η μέρα, θα φάνε κανένα τοστάκι ή καμιά τυροπιτούλα που μπορεί να βρουν. Μ' αρέσει που τα λες μια μιζέρια. Κοίταξε. Καμιά τυροπιτούλα. Ναι, ό,τι βρούμε βρούμε εύκαιρο. ναι. Ό,τι είναι εύκολο. Ό,τι είναι εύκολο και γρήγορο. Θα περάσουν πάρα πολλές ώρες μετά από εκεί και θα πάνε στο βραδινό. Εκεί νομίζω λίγο το σώζει ο σύγχρονος Έλληνας, το σώζει εκεί στο βραδινό. Όπου θα παραγγείλει από το eFood την πίτσα ή το σουβλάκι και θα πάρει την Coca-Cola τη Zero. Εκεί είναι λίγο που το σώζει. Και στην πραγματικότητα, ενώ οι ξένοι χρησιμοποιούν τη λέξη μεσογειακή διατροφή, ότι θα φτάσουμε στο σημείο να κάνουμε τη μεσογειακή δίαιτα και ότι θα θεραπεύσουμε πάρα πολλά πράγματα, τα καρδιαγγειακά κτλ. Ο Έλληνας πλέον δεν κάνει τη μεσογειακή διατροφή. Και αυτό οφείλεται κυρίως σε όλα αυτά που ανέφερες προηγουμένως, που μας έχουν πασάρει μέσα στην καθημερινότητά μας και έχουμε αποστραφεί τελείως από αυτό το κομμάτι. Το να φάμε φακές, το να φάμε όσπρι, το να φάμε λαδερό, μας φαίνεται και λίγο decadence. Είναι πιο εύκολο να μπούμε στη διαδικασία κιόλας να παραγγείλουμε. Έχουμε τεράστιο άγχος μέσα στην καθημερινότητα. Ο σύγχρονος Έλληνας, αυτή τη στιγμή έβλεπα την έρευνα που έδειχνε στη Eurostat ότι οι Έλληνες δουλεύουν τις περισσότερες ώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Για κάποιους που μας λέγανε ότι οι Έλληνες είμαστε της Ευρώπης, ότι είναι οι πιο έτσι, αργόσχολοι κτλ. Όταν το ζήσαμε κι αυτό. Οπότε, ο σύγχρονος Έλληνας αυτή τη στιγμή έχει τη μεσογειακή διατροφή, η οποία θεωρείται ως το μεσογειακό θαύμα, την οποία δεν την ακολουθεί, έχει το μεγαλύτερο στρες στην Ευρώπη, ενώ θα έπρεπε που έχουμε τον ήλιο να είμαστε από τους πιο ευτυχισμένους λαούς, να μην είμαστε από τους πιο ευτυχισμένους λαούς και πραγματικά χρειάζεται λίγο να κάνουμε μια αλλαγή. Κάτι το οποίο να βάλουμε μέσα στην καθημερινότητά μας, στη διατροφή, γιατί βλέπουμε ότι όσο βγαίνουμε εκτός της διατροφής μας, αρχίζουμε τελικά και δεν είμαστε ευτυχισμένοι. Υπάρχει και το διαγενειακό τραύμα, το οποίο είναι πολύ εύκολο να λέμε ότι δεν μας επηρεάζει, αλλά μας επηρεάζει πάρα πολύ. Όντως, αυτό που λένε μεταξύ σοβαρού και αστείου κατοχικό σύνδρομο, πλέον ξέρουμε, υπάρχουν τόσες έρευνες, όχι μόνο στην ελληνική κατοχή, αλλά στο μεγάλο λοιμό της Ολλανδίας, στους λοιμούς της Κίνας. Έχουμε έρευνες από επιζώντες στο ολοκαύτωμα που δείχνουν ότι τα παιδιά και τα εγγόνια ανθρώπων που πέρασαν πείνα όντως έχουν υπερευαισθησία στο στρες, όντως έχουν αλλαγή στο μεταβολισμό, όντως είναι πιο επιρρεπείς στην παχυσαρκία. Έτσι. Είμαστε πολύ κοντά σε όλα αυτά σαν χώρα, δεν είμαστε τόσο μακριά. Είμαστε. Στο πότε περάσαμε εμφύλιο, στο πότε περάσαμε κατοχή. Το πας πολύ βαθιά πάντως, Ζωή. Μ' αρέσει αυτή η συζήτηση. Ναι, γιατί όταν μεγαλώνεις και βλέπεις μια γιαγιά η οποία κρύβει ψωμί στο σπίτι για μια ώρα ανάγκης, δεν είναι δύσκολο στο μυαλό σου να λες ας έχω το ψυγείο γεμάτο. Δηλαδή, να σου περάσει αυτή η λογική, να έχω εγώ το ψυγείο γεμάτο και βλέπουμε. Καλύτερα να περισσέψει παρά να μην φτάσει. Αυτό λέγαμε εμείς στο σπίτι. Βέβαια. Υπάρχουν χαραγμένα πράγματα τα οποία μεγαλώνουμε αυτή τη στιγμή τις επόμενες γενναίες με πεποιθήσεις των παλαιότερων γενναιών.
οι οποίες πραγματικά με την πληθώρα τροφής πλέον που υπάρχει, απλά μας πάνε πίσω. Για παράδειγμα, φάε, γιατί τα παιδάκια στην Αφρική δεν έχουν φαγητό. Και δηλαδή εσύ θα φας τώρα για το παιδάκι στη Σενεγάλη, ξέρω εγώ, και τρώγοντας εσύ παραπάνω φαγητό, ξαφνικά το παιδί στη Σενεγάλη θα νιώσει καλύτερα. Εντάξει, ο Έλληνας εκεί που είναι στη Μυτιλήνη έφαγε παραπάνω φαγητό, οπότε είμαι καλά τώρα που δεν έχω φαγητό. Όχι μόνο αυτό, είναι και το. Δεν σηκώνεσαι από το τραπέζι αν δεν έχει τελειώσει το φαγητό σου. Πολύ σωστό. Αν δεν φας το φαγητό σου, δεν έχει γλυκό. Έτσι. Και κάπως είμαστε πρώτοι στην παιδική παχυσαρκία. Ακριβώς. Πρώτη στην παιδική παχυσαρκία, δεύτερη στον κόσμο στην παιδική παχυσαρκία, πρώτη στην Ευρώπη. Είμαστε από τις πιο παχύσαρκες χώρες στην Ευρώπη. Αν θυμάμαι καλά, είμαστε δεύτερη ή τρίτη στην Ευρώπη, στον ενήλικο πληθυσμό. Και στις πρωτιές είμαστε πραγματικά. Είμαστε και πρώτοι στη διαφθορά. Διάβαζα πρόσφατα. Περάσαμε την Ουκρανία. Περάσαμε την Ουκρανία. Βέβαια τώρα εντάξει, είναι εκτός η Ουκρανία, έχει τον πόλεμο. Ναι, δεν έχουμε στατιστικά τώρα. Δεν έχουμε στατιστικά. Ναι. Δυστυχώς έχουμε πολλές πρωτιές, οι οποίες είναι αρνητικές πρωτιές. Νομίζω μόνο στα προφυλακτικά ήταν η πρώτη η Ελλάδα, που θεωρητικά μπορεί να είναι θετικό. Είχαμε επεισόδιο για τη γυναικεία αναπαραγωγική υγεία. Μας είπε ο γιατρός, οι γένες έχουν πέσει σε 70.000 από 130.000 που ήταν. Ναι, δυστυχώς. Αλλά τουλάχιστον χρησιμοποιούμε προφυλάξεις, ευτυχώς. Όχι, αυτό καλό. Γι' αυτό έχουν πέσει γένες. Ναι, αλλά όχι, αυτό καλό είναι. Καλά κάνουμε και το κάνουμε. Ναι, δυστυχώς υπάρχουν κάποιες πεποιθήσεις που περνάνε από γενιά σε γενιά, τις οποίες τις τηρούμε χωρίς να το καταλάβουμε και τις περνάμε στις επόμενες γενιές. Οι οποίες όμως αυτές οι συνήθειες, όπως ας πούμε για παράδειγμα, αν δεν είσαι καλό παιδί θα φας μπάμιες. Άρα οι μπάμιες στο μυαλό μας είναι το τιμωρητικό φαγητό. Αν δεν είσαι καλό παιδί δεν θα φας σήμερα το τάδε φαγητό, γιατί δεν είσαι ένα καλό παιδί. Οπότε όλα αυτά αρχίζουν και έχουμε τα δίπολα σταδιακά. Ότι υπάρχουν οι καλές και υπάρχουν και οι κακές τροφές. Άρα η τροφή αρχίζει και έχει ηθική αξία, ενώ δεν θα πρέπει να έχει ηθική αξία το φαγητό. Και ξαφνικά νομίζουμε ότι η πίτσα, το σουβλάκι, το μπέργκερ και όλες αυτές οι τροφές ξαφνικά είναι παχυντικές. Ενώ στην ουσία το να φάω μέσα στην εβδομάδα μου μία φορά πίτσα ή να φάω το γλυκό μου μέσα στην εβδομάδα δεν θα με παχύνει. Αλλά το να μπω στη διαδικασία να τα έχω στο μυαλό μου απαγορευμένα και τώρα δεν κάνω δίαιτα, άρα τα υπερκαταναλώνω γιατί όταν μπω στη δίαιτα θα τα στερηθώ, είναι αυτό το οποίο μας οδηγεί σαν διατροφική συμπεριφορά εγκεφαλική στο να βγαίνουμε εκτός του στόχου μας. Και το να είμαι τώρα σε δίαιτα, τώρα δεν είμαι σε δίαιτα, ενώ στην ουσία δίαιτα σημαίνει τρόπο ζωής από αρχαιότητα των χρόνων. Εμείς το έχουμε κάνει τώρα αυτό ένα δίπολο το οποίο όποτε μας συμφέρει μπαίνουμε και βγαίνουμε ανάλογα με τις συνθήκες που επικρατούν στη ζωή μας. Οπότε πρέπει να φύγουμε λίγο από αυτό το κομμάτι, να φύγουμε από αυτή την κουλτούρα της δίαιτας, ότι κάνω κέτο, κάνω κάρνιβο, κάνουμε αυτό, γιατί στην ουσία αν δεν μπορούμε να το κάνουμε για το υπόλοιπο της ζωής μας, να μην το ξεκινάμε καθόλου. Κάτι το οποίο ξέρουμε εκ των πραγμάτων ότι μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά δεν μπορώ να το κρατήσω, μην το κάνω. Διότι αν το κάνω αυτό, στην ουσία, μέσα σε 1-2 μήνες θα τα έχω παρατήσει και μετά θα έχω πίσω το πώς ήμουνα και όλες τις τύψεις, τις ενοχές, δηλαδή μια ψυχολογική κακή κατάσταση και μια βιοχημία κατεστραμμένη. Ωραία, άσε το carnivore, άσε το keto. Όμως, θέλω να σε ρωτήσω για 2 συγκεκριμένες δίαιτες, διατροφές, trick, τα οποία και τα διάβασα πολύ και κάπου με βοήθησαν και κάπου με μπέρδεψαν κιόλας. Τέλεια. Θέλω λοιπόν πρώτον να σε ρωτήσω κάποια πράγματα από τη λογική του fasting. Π.χ. έχω διαβάσει σε αυτούς που πιστεύουν πολύ το fasting, που σου λένε ότι όχι πρωινό. Το πρωινό δεν είναι στην κουλτούρα μας. Το πρωινό είναι διαφημιστικό τρίκ. Ποτέ δεν τρώγαμε πρωινό. Αυτό έχει βγει για να πουλάνε δημητριακά. Τελικά, τι πιστεύεις για το πρωινό εσύ? Κοίταξε, εγώ όταν βλέπω εξετάσεις θα δω τη γλυκόζη του ατόμου. Αν για παράδειγμα έχει μια χαμηλή γλυκόζη το πρωί, θα του πω αν πεινάει κιόλας να καταναλώσει ένα καλό πρωινό, ένα υγιές πρωινό με ένα σωστό συνδυασμό. Αν όμως έχει μια υψηλή γλυκόζη και δεν πεινάει, προφανώς θα του πω να περάσουν 2-3 ώρες αφού έχει ξυπνήσει και μετά να καταναλώσει ένα πρωινό, το οποίο θα τον εκπαιδεύσω και τι συνδυασμό θα έχει για να μπορέσει να το καταναλώσει. Οπότε, πολύ σημαντικό εδώ λοιπόν να πω το εξής, ότι το fasting για τα χέρια ενός επαγγελματία είναι ένα εργαλείο. Δηλαδή, όπως έχεις σε ένα γυμναστήριο το TRX για παράδειγμα, είναι ένα εργαλείο το TRX. Δεν μπορείς να πεις τώρα ότι το TRX μπορώ να το χρησιμοποιήσω σε όλο τον πληθυσμό. Κάποιοι, όπως είναι οι άνθρωποι που είναι αθλητές και με το που ξυπνήσουν πρέπει οπωσδήποτε να φάνε, γιατί έχουν πολύ αυξημένο μυϊκό ιστό και χρειάζεται ενέργεια το σώμα τους, γιατί στην ουσία θα καταβολήσει
και έχεις και ένα πληθυσμό ο οποίος έχει μια αυξημένη περιφέρεια, για παράδειγμα, και αντίσταση στην ίνσουλιν, οπότε δεν θα καταναλώσουν πρωινό. Οπότε το εργαλείο του fasting μπορούμε να το αξιοποιήσουμε ανάλογα με τον πληθυσμό στο οποίο θέλουμε να στοχεύσουμε. Και δεν είναι για όλους. Αυτό. Οκ, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Άρα μπορεί και ο ίδιος ο άνθρωπος σε κάποια περίοδο της ζωής του να κάνει κάποιο fasting, μετά να προχωρήσει σε μια άλλου τύπου διατροφή και παρόλα αυτά να έχει σταθερά αποτελέσματα. Ακόμα Ναι. και αν θέλει να χάσει. Και πολύ σημαντικό να πω το εξής. Ξεκινάει ένας άνθρωπος να κάνει fasting. Ωραία. Αν για παράδειγμα βρεθεί με τους φίλους του και 8 η ώρα έχει πει ότι σταματάω να τρώω. Δηλαδή τι κάνει, βλέπει τους φίλους του να τρώνε. Δεν δημιουργεί έτσι μια κοινωνική. Περιθωριοποίηση. Ακριβώς. Με έναν αποκλεισμό, ναι. Ο όρος υγεία περικλεί μέσα και το κομμάτι το σωματικό, το ψυχικό, αλλά και το κοινωνικό. Αν δεν έχω κοινωνική υγεία, είμαι τελικά υγιής. Όχι, Και είναι ένα από τα ίσα-ίσα ερωτήματα. όχι, δεν είναι καν ερώτημα. Πάνω απ' όλα πρέπει να έχουμε σύστημα υποστήριξης, είμαστε κοινωνικά όντα, πρέπει να μπορούμε να κοινωνικοποιούμαστε, διότι διαφορετικά η μοναξιά μάλλον θα οδηγήσει σε υπερφαγία. Έτσι. Όπως έτσι ακριβώς. γράφεις πολύ καλά και το ξέρουμε. Το είπες κι εσύ ότι τις πιο πολλές φορές που έχουμε περίεργη σχέση με το φαγητό, υπερφαγικά ας πούμε, επεισόδια, το πιο πιθανό είναι να υπάρχει ένα συναίσθημα που δεν μπορούμε να διαχειριστούμε και όχι μια μεγάλη πείνα. Και συνήθως είμαστε και μόνοι. Ένα υπερφαγικό δεν θα είμαστε μαζί και θα καθίσω και θα σου πω δώσ' μου 5 λεπτά. Να καταναλώσω 4.000 θερμίδες. Αυτό και μετά. Ποτέ δεν θα Συνήθως γίνει, ναι. είμαστε μόνοι μας και εκφράζουμε το συναίσθημά μας εκείνη τη στιγμή μέσω της τροφής ή έχουμε ανέκφραστα συναισθήματα και με κάποιο τρόπο αυτό το κενό προσπαθούμε να το γεμίσουμε μέσω της τροφής. Οπότε το fasting και όλα αυτά τα εργαλεία, καλώς ή κακώς, μας βγάζουν στο περιθώριο. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει συμπερίληψη, είναι πολύ σημαντικό να εξετάσουμε αυτή η διατροφή τελικά με βοηθάει κοινωνικά, μπορώ να την ακολουθήσω ή μπορώ να την ακολουθώ για κάποιες μέρες και μετά δεν την ακολουθώ και νιώθω άσχημα που δεν μπορώ να την ακολουθήσω. Είναι κάποια βασικά ερωτήματα που οφείλουμε να ρωτήσουμε τον εαυτό μας πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε οτιδήποτε. Γιατί θα σου πω, Ζωή, το εξής. Δεν είμαι κατά καμίας δίαιτας. Είμαι υπέρ στο να μπω σε μια διαδικασία να φροντίσω τον εαυτό μέσω της τροφής, αρκεί αυτό να μπορώ να το κάνω, να είναι ένας τρόπος ζωής. Γιατί όταν εγώ ξεκινάω να κάνω οποιαδήποτε διατροφική συμπεριφορά, αρχίζω και γράφω νέες νευρικές συνάψεις και όσο τις επαναλαμβάνω γίνεται ένας τρόπος ζωής, είναι μια καλωδίωση. Αν αυτό το κάνω για ένα μικρό χρονικό διάστημα, στην ουσία φτιάχνω μια σύναψη την οποία δεν θα χρησιμοποιώ. Άρα είναι δώρον άδωρον. Άλλη, influencer, την ακολουθώ. Glucose Goddess, την ξέρεις? Ναι, είναι εκείνη που έχει γράψει και το Το βιβλίο. διάβασα. Ναι. Διάβασα το βιβλίο της λοιπόν. Όλη της η φιλοσοφία έχει να κάνει με τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα. Και όλη της η φιλοσοφία είναι τι πρέπει να κάνεις για να μην ανεβαίνει πολύ Η απότομα η γλυκόζη. Γιατί αν ανέβει πολύ απότομα, μετά θα πεινάς πιο πολύ, θα πέφτει η ενέργειά σου, θα καταλήξεις να τρως περισσότερο. Εγώ από το βιβλίο της πήρα κάποια tips που τα δοκίμασα και όντως με βοήθησαν. Πολύ Π.χ. σωστό. λέει η Glucose Goddess, το πρωινό δεν πρέπει να είναι ποτέ γλυκό. Πρέπει να είναι πάντα πρωτεϊνούχο. Και όντως έκοψα το γλυκό πρωινό και το αντικατέστησα με αυγά, τέλος πάντων πρωτεϊνικές βάσεις. Και όντως είδα μια διαφορά στο ότι είχα πιο σταθερή ενέργεια μέσα στην ημέρα. Το άλλο που έλεγε είναι όταν πάντα να ξεκινάς με σαλάτα το γεύμα σου και να βάζεις και λίγο ξύδι μέσα. Γιατί το ξύδι ρίχνει τη γλυκόζη. Το μιλόξιδο λέει. Μιλόξιδο, ναι. Μιλόξιδο Ναι, λοιπόν. για Το έκανα και καλύτερη αυτό. ευγλυκαιμία. Τώρα δεν ξέρω. Σου λέω έτσι. Εμπειρικά η σκέψη μου είναι ότι είδα διαφορά. Σε βοήθησε αυτό? Ναι, είναι έτσι νιώθω. Απ' την άλλη δεν έχω και κανένα Ωραία. θέμα φοβερό. Αν σε Αλλά βοήθησε, είδα ότι είχα πιο σταθερή ενέργεια μέσα στη μέρα, ότι πίνουσα λιγότερο. Αυτό. τέλειο. Αν νιώθεις ότι αυτό που κάνεις σε βοηθάει και μιλάει μέσα στην ψυχούλα σου και νιώθεις ότι αυτό που κάνεις είναι καλό και όντως το βλέπεις και στον εαυτό σου και στο σώμα σου και γενικά νιώθεις καλά που το κάνεις, για μένα συνέχισε το. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι μου λένε πίνω νερό με λεμόνι το πρωί για να χάσω λίπος. Και είναι χαρούμενοι. Τι θα τους πω τώρα επιστημονικά ότι δεν ισχύει? Εντάξει, άμα μας αρέσει κάτω. Δηλαδή δεν θα πάω κόντρα σε κάτι το οποίο σε κάνει να αισθάνεσαι καλά και σου δίνει ασφάλεια, προφανώς. Αλλά το σημαντικό είναι το εξής. Υπάρχουν πάρα πολλές προσεγγίσεις στη διατροφή. Εμείς οφείλουμε να σεβαστούμε και τα πιστεύω του άλλου ανθρώπου και την προηγούμενη εμπειρία του και όχι εγώ να προσπαθήσω να τον επανακαθορίσω διατροφικά, αλλά να σεβαστώ ποιος είναι αυτή τη στιγμή, να τον εκπαιδεύσω και να τον μάθω να αγαπάει το σώμα του και να δω σε τι φάση βρίσκεται παρακίνηση, σε τι φάση είναι η ζωή του και να πάω σε αυτά να κουμπώσω 2-3 καινούργια πράγματα. Δεν μπορώ να κάνω
100 πράγματα. Οι πυραμίδες δεν χτίστηκαν μέσα σε μία μέρα, ούτε σε ένα μήνα. Οι πυραμίδες χτίστηκαν μέσα στα χρόνια και μένουν εκεί να κοσμούν την πανανθρώπινη φύση μας. Άρα οφείλουμε να μπούμε στη διαδικασία, να σεβαστούμε ποια είναι η ζωή αυτή τη στιγμή και πώς μπορώ εγώ τη ζωή να τη βοηθήσω στην τωρινή της φάση να βάλει κάποιες καλές συνήθειες και κάποιες καλές δεξιότητες. Και όταν τις βάλουμε αυτά, όσο περνάνε οι μήνες, να χτίσω πάνω σε αυτά και όχι να πάω να τις βάλω όλο ένα καπέλο, αυτό που πιστεύω εγώ διατροφικά ότι θα τη βοηθήσει πραγματικά. Άρα λοιπόν, αν έδινες κάποια tips σε ανθρώπους που σου λένε όχι θέλω να δυνατήσω, όχι θέλω να αλλάξω τη τροφή, αλλά θέλω να μάθω να αγαπάω το σώμα μου. Ναι. Τι θα έλεγες? Καταρχήν θα το έλεγα ότι δεν μπορείς να θεραπεύσεις ένα σώμα που μισείς. Πρώτα πρέπει να αγαπήσουμε τον εαυτό μας και έπειτα να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε οτιδήποτε. Διότι το πιο γνωστό που βλέπω εγώ συχνά στο διαιτολογικό μου γραφείο έτσι και στην πράξη είναι ότι ας φτάσω εγώ εκεί που θέλω να φορέσω τα φορέματα ή τα κουστούμια μου που φορούσα και θα με αγαπήσω. Μέχρι τότε μαστίγωμα. Όχι, δεν πάει έτσι. Πρώτα θα με αγαπήσω και θα το κάνω γιατί με αγαπώ και με φροντίζω και μετά όσο κάνω αυτές τις καλές συνήθειες και συμπεριφορές θα φτάσω και προς το σώμα αυτό. Αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός μας να γίνουμε αυτό για να μας αγαπήσουμε. Γιατί μπορεί να φτάσουμε μια ζωή να τη ζήσουμε και να μην μας αγαπήσουμε τελικά ποτέ. Επίσης, μπορεί να μην χάσει ποτέ τα κιλά. Και εδώ, στα κιλά, να σου πω από τη δική μου πλευρά, εσένα φυσικά για τα κιλά σου έρχονται. Εμένα μπορεί να μου έρχονται και να μου λένε όταν θα πάρω αυτή την προαγωγή. Όταν θα πάρω αυτή τη δουλειά. Όταν θα φτάσω να βγάζω τόσα χρήματα. Είναι πάρα πολύ εύκολο να χάνεσαι σε αυτές τις παγίδες και να βάζεις εσύ ο ίδιος εμπόδια στο να μάθεις να αγαπάς τον εαυτό σου. Τι θα γίνει αν δεν έρθουν όλα αυτά ποτέ? Όλα αυτά που αφήνεις για να τα κάνεις αύριο, περιμένοντας να πιάσεις τον ιδανικό εαυτό. Εν τω μεταξύ, ο πραγματικός είναι εκεί και κάθεται και κλείσει τη γωνία. Έτσι. Για τη μοναξιά του, για τις ενοχές του, για τη στεναχώρια του, για το ότι δεν πήγε βόλτα, για το ότι δεν φορά τα ρούχα που του αρέσουν. Ζωή, αυτό που λες είναι πάρα πολύ όμορφο, γιατί πραγματικά ο περισσότερος κόσμος βάζει ένα στόχο και λέει ότι θα γίνω ευτυχισμένος όταν γίνω αυτό. Και πραγματικά γίνεται αυτό που θέλει. Είναι πραγματικά ευτυχισμένος. Αν τους ρωτήσεις περισσότερους, δεν είναι πραγματικά ευτυχισμένοι. Δηλαδή. Και εσύ μου λες και για τους λίγους τυχερούς που ήρθε αυτό το τέλειο έτσι όπως το περιμένανε. Και πολλές φορές δεν εξαρτάται και από σένα. Ναι. Μπορεί κάτι να μην έρθει ενώ το θες πολύ και μπορεί να έχεις και το ταλέντο και να έχεις βάλει και τη δουλειά, να τα έχεις κάνει όλα καλά. Και πάλι δεν είναι zero sum η τύχη. Το οποίο το βλέπω συνέχεια. Δεν ξέρω γιατί μας το έχουν περάσει τόσο αλογικοί. Έρχονται και μου λένε: Πόβο ζωή, έχεις κάνει πολλά πράγματα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και απαντάω και λέω: Είμαι πολύ ευγνώμων, ευχαριστώ πολύ. Ναι, είμαι πολύ τυχερή. Και μου λένε: Τι είναι αυτό που λες, έχεις βάλει τη δουλειά. Αυτό είναι ένα κομμάτι της μεταβλητής, βεβαίως. Όταν λέω είμαι πολύ τυχερή, δεν εννοώ ήμουν τυχερή, δεν κατάλαβα κανείς ότι δεν είμαι καλή. Προφανώς δεν εννοώ αυτό. Εννοείται ότι έχω βάλει τη δουλειά, εννοείται ότι έχω ταλέντα. Είμαι τυχερή στο ότι είμαι πάντα υγιής, δεν μου έχει τύχει τίποτα. Έχω ένα απίστευτο σύστημα υποστήριξης που κανείς τους επίσης δεν έπαθε τίποτα. Έχω τις ίδιες φίλες από το σχολείο. Δεν έφυγε καν μία στο εξωτερικό. Πράγματα που είναι τόσο εύκολο να τα θεωρείς δεδομένα, αλλά δεν είμαστε ξεκομμένοι από τα συστήματα μέσα στα οποία υπάρχουμε. Και εκεί μπαίνει η τύχη. Σε βοηθάνε αυτά τα συστήματα ή όχι? Μπορεί όλα να τα κάνεις τέλεια και πάλι να μην σου βγει ένας στόχος. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να μάθεις να αγαπάς τον εαυτό σου. Έτσι. Πολύ σημαντικό. Και δεν πρέπει να περιμένεις πότε θα είναι η ευνοϊκή στιγμή. Πότε θα είναι όλες τέλειες οι συνθήκες, επειδή μου έχει τύχει αυτό, τώρα δεν θα ξεκινήσω να κάνω κάτι. Δηλαδή κολλάει πάρα πολύ σε αυτό το οποίο λες. Πολλές φορές μπορεί κάποιος να είναι όλες τέλειες οι συνθήκες, αλλά να μην είναι τώρα καλές συνθήκες και να πούνε ότι επειδή δεν είναι τέλειες οι συνθήκες μου δεν ξεκινάω. Που ο στόχος δεν είναι να είναι τέλειες οι συνθήκες. Το θέμα είναι να μάθεις να σε φροντίζεις και όταν οι συνθήκες είναι χάλια. Δηλαδή, τι μπορώ να κάνω να με φροντίζω όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά? Γιατί τώρα εσύ αυτά τα πράγματα που με έγραψες είναι πολύ ωραία. Έχεις τις φίλες σου, έχεις την οικογένειά σου, είναι όλοι με υγεία. Και φροντίζεις τον εαυτό σου και τον αγαπάς. Στην περίπτωση που πάθει κάποιος κάτι και πρέπει να τρέχεις στο νοσοκομείο, πρέπει να κάνεις. Δηλαδή, τι θα κάνεις, θα σταματήσεις να σε αγαπάς? Ωραία, θα σου πω δύο πράγματα που έχουν νομίζω ενδιαφέρον. Το ένα είναι ότι πάντα είχα πολύ σταθερά κιλά, είμαι τυχερή και σε αυτό. Και είναι και βέβαια και πολύ πειθαρχημένη βέβαια, πολύ πειθαρχημένη γενικώς. Παρ' όλα αυτά στον COVID πάχυνα. Όχι τίποτα τρομερό, πήρα όμως 4 κιλά. Γιατί δεν κόπηκε το γυμναστήριο, κλείστηκα μέσα. Όταν βγήκα από τον COVID είχα μεγαλώσει επίσης. Δηλαδή μπήκα στον COVID 28, βγήκα, άμα τα βάλεις όλα μέσα, 31. Ήταν μια διαφορά αυτή, αισθητή και για το μεταβολισμό μου, την είδα πάνω μου. Ξέρεις τι ήταν μία από τις πιο απελευθερωτικές στιγμές? Πες το.
Όταν μάζεψα τα ρούχα που είχα πάρει ακριβώς πριν τον COVID, που ήταν ένα νούμερο λιγότερο και δεν μου κάνα πια, και το πήρα απόφαση ότι, σε αυτά τα φορέματα που φόραγα στα 28 πριν τον COVID, που ήμουνα 54 κιλά και όχι 58, δεν θα ξαναμπω μάλλον. Τέλος, θα τα χαρίσω στις ξαδέρφες μου. Το αποδέχτηκες και πήγες παρακάτω. Και έδωσα αυτά τα ρούχα και λέω θα ψωνίσω ρούχα που να μου αρέσουν και να μου ταιριάζουν όπως είναι το σώμα μου τώρα. Μέχρι να φτάσω όμως εκεί, και μόνο το ότι τα έβλεπα, με έβαζε σε ένα τρυπάκι να αυτομαστιγώνομαι, ενώ, ας πούμε, πήγα από το extra small στο small. Δεν βοηθάει και το ότι οι πιο αδύνατοι άνθρωποι δύσκολα θα βγουν και θα πούν ότι ναι, κάνω πολύ πειθαρχημένη διατροφή, προσέχω πραγματικά. Ναι. Πολύ συχνά θα σου πούν τρώω τι θέλω, τώρα έτσι τα έφεραν τα γονίδια, ενώ αυτό δεν ισχύει σχεδόν ποτέ. Ναι. Και τελικά χτίζεται μια εικόνα ότι κάποιοι έχουν αυτό το σώμα έτσι επειδή το έχουν και κάποιοι άλλοι δυσκολεύονται. Όλοι δυσκολευόμαστε. Όλοι δυσκολευόμαστε, αλλά το θέμα είναι να το κάνεις γιατί σου αρέσει οτιδήποτε κάνεις. Δηλαδή και το γυμναστήριο να περνάς όμορφα όσο το κάνεις. Δηλαδή εγώ η συμβουλή μου πάντα σε όλους είναι ότι αν δεν περνάς καλά κάνοντας την άσκησή σου, κάνοντας τη διατροφή σου, απλά μην το κάνεις, παιδί μου. Μην μπεις σε αυτή τη διαδικασία απλά για να μαστιγώνεις για να έχεις ένα ωραίο σώμα. Δηλαδή αποδείξου το ποιος είσαι, αλλά βρες αυτά τα οποία σε κάνουν ευτυχισμένο. Δηλαδή για παράδειγμα, η συμβουλή μου εμένα δεν είναι να κάνεις απλά γυμναστική. Είναι να κάνεις κάτι το οποίο απολαμβάνεις και να περιμένεις πώς και πώς να το κάνεις. Άρα, όταν μου λένε ότι εγώ δεν μ' αρέσει η γυμναστική για το χύψη λόγο, του λέω δεν έχεις βρει ακόμα τη γυμναστική που να σου ταιριάζει. Και είναι πολύ σημαντικό να βρούμε τι μας ταιριάζει σαν ανθρώπους, να το απολαμβάνουμε, να περνάμε καλά. Και σαν στόχο πορείας, λοιπόν, να μην έχουμε το βάρος. Το βάρος. Μπορεί σήμερα το πρωί να ξύπνησα και να είμαι 90 κιλά και μέσα στην ημέρα να είμαι 94, να είμαι 95. Δεν πρέπει να μπαίνω στη διαδικασία να καθορίζω την επιτυχία ή την αποτυχία του προγράμματος με βάση το βάρος, αλλά να έχω άλλους τρόπους που θα αξιολογήσω την πρόοδό μου. Δηλαδή τις συνήθειες που μπορεί να έχω μέσα στην καθημερινότητά μου. Δηλαδή το κατά πόσο με φρόντισα, το κατά πόσο πήγα στη διαδικασία να πάω με τη ζωή σινεμά, να πάω θέατρο, να κάνω πράγματα τα οποία με ικανοποιούν, να μπω στη διαδικασία να βάλω τη σαλάτα μαζί με το γεύμα μου, να πάρω το φρούτο μαζί με την μπάρα μου μαζί στη δουλειά για να μην πέσω σε υπογλυκαιμία και μετά φάω μεγάλη ποσότητα το βράδυ. Δηλαδή μικρά πράγματα, το πώς με φροντίζω, θα μπορούσε να ήταν το μέτρο πορείας μου και όχι να με αξιολογώ με βάση το τι θα δείξει μια ζυγαριά. Γιατί ζωή. Είχαμε κάνει την μεγαλύτερη έρευνα πάνω στο κομμάτι των διατροφικών διαταραχών στην Ελλάδα και είχαμε δει ότι το 92% των ανθρώπων που ζυγίζονται, το νούμερο που δείχνει η ζυγαριά επηρεάζει τον τρόπο που βλέπουν τον εαυτό τους μέσα στην ημέρα, καθώς επίσης τους διατάραζε την ψυχολογική τους κατάσταση. Σκέψου τώρα εσύ, που έχεις πετύχει όλα αυτά τα πράγματα που έχεις πετύχει, που είσαι η ζωή και ένας αριθμός ξαφνικά βγάζει τη ζωή και όλα σου αυτά. Το έπαθα. Έτσι. Το εκεί που σου είπα μετά τον COVID. Εγώ δεν είχα ζυγιστεί ποτέ. Και πήγα ένα ταξίδι στην Ισπανία και πήγαμε σε ένα μουσείο. Δεν θυμάμαι τι μουσείο ήταν, αλλά είχε και κάποιες ζυγαριές έτσι για πλάκα που κάτι κάναν. Και ανεβαίνω για ζυγαριά και λέω α, είναι χαλασμένη. Και μου κάνανε τα παιδιά, ναι, σιγά που είναι χαλασμένη. Και λέω, κάτσε ρε, δεν είχα καταλάβει. Μέχρι να το δω εκεί, δεν το είχα καταλάβει ότι είχα παχύνει. Και όταν το είδα, ξαφνικά έγινε το θέμα μου. Το θέμα μου, το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Και ξαναλέω, είναι σημαντικό γιατί είμαι και ένας άνθρωπος που δεν είχε ποτέ ιδιαίτερο θέμα με τα κιλά. Και παρόλα αυτά, έχω δυσκολευτεί. Ναι. Και πρέπει να φύγει από την εξίσωση το βάρος. Πρέπει να φύγει από την εξίσωση το βάρος. Δηλαδή να φύγει ο ιδανικός αριθμός. Δηλαδή οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν έναν ιδανικό αριθμό. Δηλαδή αν τους ρωτήσεις ποιος είναι ο αριθμός, ο δικός σου μαγικός αριθμός, όλοι έχουν ένα μαγικό αριθμό που πιστεύουν όταν φτάσουν σε αυτό το μαγικό αριθμό θα είναι χαρούμενοι, η ζωή τους θα είναι καλύτερη, ξαφνικά όλα θα είναι πολύ πιο όμορφα. Το σημαντικό είναι αυτό που είπες προηγουμένως. Αποδέχτηκα ότι αυτή τη στιγμή το σώμα μου έχει αλλάξει, το αγαπώ έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή. Έχω άλλες ανάγκες. Έχω άλλες ανάγκες, έχω άλλη καθημερινότητα, έχω άλλα πράγματα τα οποία αυτή τη στιγμή με στρεσάρουν και δεν έχω απλά το σχολείο για παράδειγμα ή τις εξετάσεις, αλλά αυτή τη στιγμή η ζωή μου είναι πολύ πιο πολύπλοκη. Οπότε να βρω έναν άλλο τρόπο να αναδείξω το σώμα μου, να αλλάξω το στυλ μου, να μπω στη διαδικασία σε πράγματα τα οποία με κάνουν να αισθάνομαι όμορφα αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή. Και όχι να μπω στη διαδικασία να τιμωρώ το σώμα μου για ποιο λόγο δεν μπαίνω στα ρούχα που φορούσα όταν ήμουν στο Λύκειο ή όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο. Να μπούμε στη διαδικασία ότι έχω αυτό το σώμα, αυτή τη στιγμή είμαι εδώ, να με αγαπώ ήδη, να το προβάλλω το σώμα μου με έναν τρόπο όπου να το σέβομαι
και να μην μπω στη διαδικασία ότι θα αγοράσω καινούργια ρούχα όταν φτάσω στο σώμα το οποίο επιθυμώ ή θα μπω στη διαδικασία να μαστιγώνομαι για να διατηρώ ένα σώμα με πάρα πολύ δύσκολο τρόπο, ούτως ώστε να χωράω σε αυτά τα ρούχα που μου αρέσουν. Κάτι που έγραψες και μου άρεσε πάρα πολύ ήταν ότι ακόμα κι αν είναι να κάνεις υπερφαγικό επεισόδιο, κάν το top. Κάνω κορυφαία. Κάν το Έτσι. top, κάν το κορυφαία. Και ήταν μια πολύ ωραία σκέψη αυτή. Γιατί πολλές φορές ένας άνθρωπος, αυτό που λες, νιώθει μοναξιά, είναι βράδυ, έχουν πάει όλοι για ύπνο, σηκώνεται, πάει στο ψυγείο, κάτι του φταίει και καταλήγει να τρώει πράγματα που κανονικά δεν θα έτρωγε. Οπότε τι του λες, ότι αν την έχεις αυτή την ανάγκη, πήγαινε εκεί, αλλά μην δημιουργείς συνθήκες που μετά θα σε κάνουν να νιώσεις ακόμα πιο άσχημα. Πάρε ένα πολύ ωραίο πιάτο, βάλε τη μουσική σου. Βάλε μέσα κάποια πράγματα συγκεκριμένα, αποφάσισε από πριν τι θα φας. Μπράβο. Να πας με ένα σχέδιο. Πολλές φορές μπαίνουμε στη διαδικασία και ξεκινάει ένα υπερφαγικό ότι θα πάω να φάω λίγο ψωμί με ταχίνι και μέλι και λίγο δημητριακό και λίγο ντοματίνι και ξαφνικά μπαίνει στη διαδικασία το άτομο να έχει ανοίξει όλα τα ντουλάπια και να απλά να καταναλώνει τροφή. Αυτό που περιγράφω λοιπόν, κάνε το υπερφαγικό σου κορυφαίο, είναι πάρε το καλύτερο σου σερβίτσιο. Πάρε τα καλύτερά σου μαχαιροπύρουνα, που μπορεί να τα έχεις από το γάμο σου, ρε αδερφέ. Να βγάλει τα από εκεί μέσα, από τη βιτρίνα που τα έχεις. Μπες στη διαδικασία, βάλε μέσα την τροφή σου, βάλε το αυγό σου, βάλε το ντοματίνι. Φτιάξε δηλαδή ένα συνδυασμό στο πιάτο και φύγε από την κουζίνα. Και πήγαινε και φάτο και προσπάθησε να το απολαύσεις. Μπορεί να το κάνεις 10 φορές αυτό. Είναι τελείως διαφορετικό να το κάνεις συνειδητά και να κάθεσαι και να απολαμβάνεις την τροφή και να προσπαθήσεις τουλάχιστον όσο το δυνατόν περισσότερο να το κάνεις έτσι, παρά να μπεις στη διαδικασία να αρχίσεις να τρως λίγο και ενοχικά ότι δεν θα φάω πολύ, αλλά στο τέλος θα γίνει πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν μειώνεται η τάση για υπερκατανάλωση τροφής και αρχίζουμε και νιώθουμε πολύ πιο όμορφα για αυτό που πάμε να κάνουμε. Και φεύγει λίγο το κομμάτι αυτό ότι το συναίσθημα το οποίο βιώνουμε εκείνη τη στιγμή γίνεται πολύ πιο ασθενές. Και πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι δεν μπορούμε να έχουμε δύο συναισθήματα ταυτόχρονα. Εκείνη τη στιγμή πολλές φορές μπορεί να αισθανόμαστε κάτι, μια σκέψη η οποία μας δημιούργησε ένα συναίσθημα και το συναίσθημα μας οδηγήσε σε μια συμπεριφορά. Πολλές φορές δεν στεκόμαστε στη σκέψη. Τι είναι αυτό που σκεφτόμασταν και μου δημιούργησε αυτό το συναίσθημα. Και εστιάζουμε μόνο στη συμπεριφορά η οποία μας κάνει να αισθανόμαστε τύψεις και ενοχές. Λες λοιπόν ότι μπορεί το συναίσθημα να είναι στεναχώρια, αλλά εστιάζω στο ότι έφαγα παγωτό. Ναι. Και μετά κάθομαι και κλαίω για το παγωτό, αντί να κάτσω να σκεφτώ το γιατί αισθανόμουν στεναχώρια πριν. Που με οδήγησε να φάω παγωτό ενώ δεν ήθελα να φάω. Ακριβώς. Και πολλές φορές εκεί και το παγωτό να έχουμε φάει, πριν φάμε το παγωτό, αν περιμέναμε 8 λεπτά και βάζαμε μια αντίστροφη μέτρηση και κάναμε κάτι άλλο και λέγαμε θα το φάω το παγωτό. Οκ, δεν θα το στερηθώ, θα το φάω αφού το γουστάρω και θέλω συγκεκριμένα παγωτό, στο φάω. Και έβαζα μια αντίστροφη μέτρηση 8 λεπτά και έκανα ένα ντουζάκι, διάβαζα ένα βιβλίο, έπαιρνα μια φίλη μου τηλέφωνο κτλ. Η ανάγκη μου για γλυκό θα έφευγε. Διότι εκείνη τη στιγμή δεν είναι η πραγματική πείνα, αλλά είναι συναισθηματική η πείνα. Και θέλω να ταΐσω το συναίσθημά μου. Και στο υπερφαγικό και σε οποιαδήποτε έτσι συμπεριφορά που μπορεί να θέλουμε πολύ συγκεκριμένα να φάμε ένα συγκεκριμένο τρόφιμο ή μπορεί να ξεκίνησε μια ανάγκη για τροφή και έχει επίγον ότι αν δεν φάω κάτι, δεν βάλω στο στόμα μου, πάει, θα πεθάνω. Αυτό είναι το συναίσθημά μας το οποίο μιλάει. Απλά δεν έχουμε μάθει να το ακούμε. Και είναι πολύ σημαντικό να δούμε τι είναι αυτό το οποίο σκεφτόμαστε και μας πυροδότησε όλη αυτή την αναταραχή και να κατανοήσουμε και τη διαφορά του στρες με το άγχος. Διότι το άγχος στην ουσία είναι αυτό που σκεφτόμαστε ότι μπορεί να μου συμβεί. Μπορεί να φοβάμαι το αεροπλάνο, ότι αν είμαι μέσα στο αεροπλάνο θα πέσει. Αρχίζω και αγχώνομαι και έχω τα συναισθήματα σαν να πέφτει το αεροπλάνο. Το στρες στην ουσία είναι όταν είμαι μέσα στο αεροπλάνο και όντως πέφτει το αεροπλάνο. Που πολλές φορές δεν κατανοούμε ότι αυτή τη στιγμή βάζουμε στο μυαλό μας πράγματα τα οποία δεν μας συμβαίνουν και τα βιώνουμε κανονικά αυτά τα πράγματα, σαν όντως να συμβαίνουν. Άρα η αντιπρόταση είναι ζήσεις το τώρα. Να ζεις το τώρα και να μάθεις να ζεις το τώρα. Είναι αυτά που λέγαμε προηγουμένως. Παρατήρησε την τροφή. Τι είναι αυτό το οποίο πας να βάλεις στο στόμα σου. Μην βλέπεις την τηλεόραση. Μην μπεις. Άντε, τη ζωή, άκου την όταν το podcast της. Άκου το
Μην μπει στη διαδικασία εκείνη τη στιγμή να το βλέπεις κιόλας. Θέλουμε να παρατηρήσεις το άτομο, τι τρώει. Να μπει στη διαδικασία να αυτοπαρατηρείτε. Τι αισθάνομαι αυτή τη στιγμή, ποιο είναι το συναίσθημά μου. Πολλές φορές το να κρατάω ένα ημερολόγιο συναισθημάτων είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Και να έχω και κάποια συναισθήματα τα οποία πολλές φορές μας βοηθάνε για να μπορούμε να τα πιστοποιήσουμε ότι τώρα μάλλον αυτό αισθάνομαι, αυτό βιώνω. Και να παρατηρήσω ότι τι έχω την τάση να κάνω αυτή τη στιγμή που βιώνω αυτό το συναίσθημα. Εκεί θα μας ανακαλύψουμε πραγματικά το ποιοι είμαστε και για ποιο λόγο κάνουμε κάποιες συμπεριφορές που πολλές φορές δεν έχουμε κατανοήσει από πού πηγάζουν. Και όσο αρχίζουμε και καταγράφουμε κάποια πράγματα που μας συμβαίνουν, συναισθήματα, σκέψεις, αρχίζουμε να βλέπουμε τελικά και για ποιο λόγο οδηγούμαστε στο να κάνουμε και κάποιες συμπεριφορές, οι οποίες έχουν επιζήμιες επιπτώσεις τελικά στην υγεία μας, στη ζωή μας και τελικά στους στόχους που μπορεί να θέτουμε. Όπως είναι το να χάσουμε λίπος, να αυξήσουμε μυϊκή μάζα, όπως είναι το να μην πάμε στο γυμναστήριο ή να μην πάρουμε μια προεγωγή στη δουλειά, διότι δεν αποδίδουμε με τον τρόπο που θα θέλαμε ή θα ήθελε τέλος πάντων ο πολυπόθητος HR μας που κάναμε πλάκα προηγουμένως. Κάτι που διάβασα στο βιβλίο και δεν το ήξερα καθόλου είναι ότι μία φλεγμονή στο έντερο μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε κατάθλιψη. Ακριβώς. Δεν είναι φανταστικό το πώς όλα συνδέονται? Συνδέονται όλα και κυρίως το έντερο που δεν του δίνουμε καθόλου σημασία. Έχω γράψει μέσα στο βιβλίο ότι νιώθω σαν το σύγχρονο Κωνσταντίνο Κατακουζινό. Επειδή που έγραφε ο Κωνσταντίνος Κατακουζινός για το αποχητευτικό σύστημα στο Βυζάντιο, έτσι γράφει και εγώ στο Fuck the Diet. Εκεί λοιπόν περιγράφω πώς το έντερό μας και το τι τρώμε μπορεί να μας οδηγήσει στο αν θα είμαστε χαρούμενοι ή όχι. Και όντως οι κοιτοκίνες οι οποίες περνάνε μέσα στην αιματική κυκλοφορία έρχονται μέσα στον εγκέφαλό μας και μας δίνουν μηνύματα άγχους, μας δίνουν μηνύματα όπου υπάρχει κίνδυνος, οπότε μας οδηγεί στο να έχουμε έναν αναβρασμό, να έχουμε μειωμένη αντίληψη, σκέψη, μνήμη και όλα αυτά επηρεάζονται από το εντεράκι μας. Όπου αυτό που θέλουμε στην ουσία τι είναι να κάνουμε, να αρχίσουμε να το βελτιώνουμε, γιατί το 80% των νευροδιαβιβαστών παράγονται εκεί. Νευροδιαβιβαστές όπως είναι η σερωτονίνη, που είναι η βασική ορμόνη της χαράς. Μπορεί να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε ψυχοθεραπεία. Και όντως η ψυχοθεραπεία θα βοηθάει σε τεράστιο βαθμό. Αλλά αν δεν έχουμε την κατάλληλη χημεία, πώς θα μπορούμε να παράξουμε τα συναισθήματα της χαράς και της εφορίας από τη στιγμή που το σύστημά μας δεν μπορεί να τα δημιουργήσει. Άρα είναι πολύ σημαντικό και πλέον στην Αμερική υπάρχει αυτή η στροφή ότι μαζί με φαρμακευτική αγωγή δίνουμε προβιωτικά, δίνουμε πρεβιωτικά, κάνουμε μια καλή διατροφή, ούτως ώστε να βελτιώσουμε το εντεράκι μας για να έχουμε την ικανότητα να τα παράγουμε ενδογενώς. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τη διάβασα αυτή την έρευνα, την έψαξα και την βρήκα, που είδαν ότι χρησιμοποίησαν σε υγιή βέβαια πληθυσμό, αλλά και πάλι στους μισούς αντικαταθλιπτικά, στους άλλους μισούς προβιωτικά. Ναι. Και βρήκαν ότι είχαν περίπου εξίσου τα ίδια αποτελέσματα. Και δεν είχαν το κομμάτι της εξάρτησης, δεν είχαν το κομμάτι του αυξημένου κόστους και γιατί οτιδήποτε φάρμακο, καλός ή κακός, μπαίνει στον οργανισμό μας, έχει κάποιες επιπτώσεις και χωρίς τις πανενέργειες που μπορεί να συνοδεύει ένα φάρμακο. Κλείνοντας έτσι σιγά σιγά, θέλω να μου πεις το εξής. Παρ' όλα αυτά έρχεται λοιπόν κάποιος και σου λέει: άκου να δεις Βασίλη, το αγαπάω το σώμα μου, τρώω μια χαρά συνειδητά, ωστόσο θέλω να χάσω αυτή την περίοδο. Ξέρω ήδη ότι αυτό που θα πεις είναι ξεκίνα με μικρές συνήθειες και σιγά σιγά αύξησέ τες. Ποιες θα ήταν οι 3 πρώτες συνήθειες που θα πρότεινε σε κάποιον που όντως θέλει να χάσει συνειδητά? Ωραία. Σίγουρα θα μπαίναμε στη διαδικασία να δούμε τις αιματολογικές του εξετάσεις και να βοηθούσαμε με κάποιο ενδεχομένως συμπλήρωμα ή μέσω συγκεκριμένων τροφίμων να φτιάξουμε κάποιες ανισορροπίες που μπορεί να υπάρχουν. Γιατί στην ουσία είναι σαν να έχω ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν το έχω κάνει service ποτέ και θέλω να ξεκινήσω από Αθήνα με τρίπια λάστιχα κτλ. Να φύγω Θεσσαλονίκη. Δεν θα πάει το αυτοκίνητο. Άρα σίγουρα θα πρέπει να φτιάξουμε τις βιοχημικές ανισορροπίες. Το βασικότερο. Να το στείλω σε έναν γιατρό αν έχει κάποιο θέμα υγείας το οποίο πρέπει να δούμε πρώτα, έτσι, και όχι απλά να δυνατήσουμε. Φεύγει λοιπόν αυτό, δεν το βάζω στο πρώτο, αλλά σίγουρα θα ήταν κάτι το οποίο θα έβλεπα εγώ σαν επαγγελματίας πριν κάνω οτιδήποτε. Έπειτα θα τον εκπαίδευα στο κομμάτι των συνδυασμών. Πώς να συνδυάσεις τις τροφές για να παράξει σερωτονίνη
και να μπορείς να αισθάνεσαι καλά και να έχεις το αίσθημα του κορεσμού. Διότι υπάρχουν δύο τρόποι για να χορτάσουμε. Ο ένας είναι να γεμίζουμε το στομάχι μας από τροφή και ο δεύτερος να γεμίσουμε το μυαλό μας με θρεπτικά στοιχεία, οπότε όταν κάνουμε συνδυασμό παράγει τη σερωτονίνη και νιώθουμε κορεσμό. Άρα θα τον μάθαινα τα μυστικά στο πώς να χορταίνει. Μμμ. Μετά θα μπαίναμε στη διαδικασία να τον εκπαιδεύσω στο κομμάτι της γλυκόζης, στο να μην πέφτει σε υπογλυκαιμίες και να ξυπνάει το άγριο θηρίο που όλοι έχουμε μέσα μας και μας οδηγεί στο να καταναλώνουμε 2 και 3 φορές μεγαλύτερη ποσότητα τροφής και δεν θέλουμε εκείνη τη στιγμή που θα ξυπνήσει σαλατούλα με κοτοπουλάκι και ριζάκι, θέλουμε σοκοφρέτες, θέλουμε τυροπιτούλες, θέλουμε γενικά να βρούμε γρήγορα ενέργεια. Άρα λοιπόν θα τον έβαζα στη διαδικασία να έχουμε σταθερά γεύματα μέσα στην ημέρα, ούτως ώστε να έχει οργανωμένη τη γλυκόζη. Και έπειτα λοιπόν, το τρίτο πράγμα που θα τον έβαζα να κάνει είναι να καταγράφει. Εγώ έχω φτιάξει μια εφαρμογή και οι περισσότεροι σύγχρονοι διαιτολόγοι την έχουν, το Athlesis, όπου θα τον έβαζα να καταγράφει και αυτά να έρχονται κατευθείαν μέσα στο λογισμικό μου και να βλέπω ακριβώς τι κάνει. Και με αυτόν τον τρόπο όταν ξανάρθει να το συζητάμε μαζί. Πώς είναι οι συνδυασμοί σου, πώς ήταν τα συναισθήματά σου καταναλώνοντας αυτή την τροφή και στην ουσία σταδιακά να τον βοηθήσω να φτάσει στο στόχο του με ακόμα καλύτερο τρόπο. Άρα τα 3 πράγματα που θα κάναμε είναι συνδυασμοί, σταθερά γεύματα και καταγραφή τροφίμων με φωτογραφίες και κείμενο, ώστε να έχω εικόνα το τι κάνει και σίγουρα το άτομο να μπορέσει να αντιληφθεί και εκείνο τι είναι αυτό που κάνουμε. Γιατί πολλές φορές το να ακολουθείς ένα διαιτολογικό πλάνο χωρίς να ξέρεις τι κάνεις δεν θα σε ωφελήσει πραγματικά, γιατί απλά θα θες μια δίαιτα κάθε φορά στη ζωή σου. Ενώ αν μπει στη διαδικασία και μάθεις το άτομο να ψαρεύει τα ψάρια του, στην ουσία θα μπορεί να το κάνει και μόνος του για το υπόλοιπο της ζωής του. Άρα ο στόχος είναι να τον βοηθήσω να δυνατήσει, αλλά ταυτόχρονα να τον εκπαιδεύσω για να μπορεί να το διατηρήσει για το υπόλοιπο της ζωής του και να μην χρειάζεται έναν Βασίλη ή οποιοδήποτε άλλο διατροφολόγο, αλλά να μπορεί μόνος του να αυτοπαρατηρεί τον εαυτό του, να ξέρει πώς λειτουργεί και να το κάνει από μόνος του. Ξέρεις, στην αρχή είπες ότι προσδοκείς τέλος πάντων με αυτή τη συζήτηση να μάθεις και κάτι παραπάνω για σένα και τελικά έμαθα εγώ κάτι για μένα, όσο σε ακούω να μιλάς. Συνειδητοποίησα το εξής, ότι όταν ήμουν μικρή, πιο μικρή, μαγείρευα πάρα πολύ, μαγείρευα για όλους. Δεν μαγείρευα ποτέ για μένα. Ποτέ. Δεν θα έμπαινα στη διαδικασία να ανοίξω τις κατσαρόλες για να φτιάξω κάτι για μένα. Τώρα πια, που δεν έχω και πολύ χρόνο, πολύ σπάνια θα μαγειρέψω για άλλους. Αν κάτσω να μαγειρέψω, υπάρχει πιθανότητα σοβαρή να κάτσω να φτιάξω κάτι για μένα και να το φτιάξω σωστά. Δηλαδή να μπω μέσα, να βάλω και μουσικές, να ντυθώ, να φτιάξω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Και νομίζω ότι έχει να κάνει με το ότι μεγαλώνοντας έμαθα να με φροντίζω. Έμαθα να γίνομαι η μαμά μου. Και Πόσο όμορφο αυτό που λες. όσο έχω γίνει καλύτερη στην αυτοφροντίδα και στο να ενδυναμώνω τον εαυτό μου, αντίστοιχα έχω γίνει και πολύ πιο καλή στο να μην χρειάζεται να σου φτιάξω ένα πιάτο φαΐ για να σου δείξω το συναισθημά μου, αλλά να μπορώ να σου το επικοινωνήσω. Και τελικά όλα γυρίζουν πίσω σε αυτό που είπες πριν. Δεν μπορείς να θεραπεύσεις ένα σώμα που το μισείς. Αν δεν έχεις μάθει να αγαπάς τον εαυτό σου, θα πω εγώ, δεν μπορείς να αγαπήσεις τους άλλους. Και το φαγητό δεν είναι παρά το σύμπτωμα. Πάμε να ψάξουμε να δούμε τι συμβολίζει για μας και για τον καθένα. Έτσι. Πάρα πολύ όμορφα αυτά, Ζωή. Όλη αυτή η σύμπτυξη των πραγμάτων που ανέφερες είναι πάρα πολύ όμορφη και πραγματικά είναι πράγματα που είναι πολύ καλά να κρατήσει ο άνθρωπος που θα δει αυτό το podcast. Podcast, καλά το λέω έτσι. Ναι. Γιατί το ανέφερα σε 2 φίλους μου, επειδή δεν το ξέρουν το concept και μου λέει, εννοείς podcast? Και λέω, όχι, παιδιά, podcast είναι. Μου λέει, κάτι δεν έχεις καταλάβει. Όχι, λέω, έχω καταλάβει. Να του στείλουμε link. Να του στείλουμε το link, τους το έστειλα και μετά πιστήκανε ότι δεν λέω ψέματα. Και πραγματικά είναι πολύ ωραίο το μήνυμα αυτό που έτσι έχεις πει, γιατί πραγματικά αυτή είναι η ουσία τελικά. Να μάθεις, να κατανοήσεις βασικά το τι είναι αυτό το οποίο έχεις μέσα στην ψυχούλα σου και να μάθεις να το επικοινωνείς για να είσαι καλά. Και όχι για τους άλλους, αλλά πρωτίστως για σένα. Γιατί αν είσαι εσύ καλά, και οι άλλοι θα είναι γύρω σου καλά. Διότι η συμπεριφορά μας και όσο καλύτερα είμαστε εμείς, βλέπουμε και τους γύρω μας ότι αρχίζουν και γίνονται και εκείνοι πολύ καλύτερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες σήμερα. Να είσαι καλά, Ζωή. Εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες και πραγματικά εγώ έμαθα πράγματα μέσα από αυτή τη συζήτηση, να ξέρεις, γιατί με έβαλε στη θέση να σκεφτώ βαθύτερα πράγματα που μπορεί να έχω γράψει και έχω εκφράσει και σε ευχαριστώ που μου τα έβγαλες αυτά στην επιφάνεια και θα το δει και ο κόσμος, γιατί είναι μια πολύ όμορφη συζήτηση. Να είσαι καλά. Εσάς τι να σας πω. Θα σας πω ότι έρχεται καλοκαίρι και
Σε μια συνέντευξη ο Βασίλης είχε πει το καλοκαίρι σημαίνει 2 πράγματα. Παγωμένο καρπούζι, ξεπαγωμένες ενοχές. Έτσι. Άρα φροντίστε τον εαυτό σας, φροντίστε το σώμα σας. Μια χαρά είμαστε. Αφού υπάρχουμε και στεκόμαστε, κάπως τα καταφέρνουμε. Άρα ναι, μπορούμε και καλύτερα, αλλά και έτσι να μείνουμε μια χαρά είναι. Και να βγούμε στην παραλία. Ζωή, συγγνώμη που πάω. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει να μιλάω μόνο μου. Δεν φαίνεται, αλλά δεν μ' αρέσει. Όχι, επειδή πολλά κορίτσια μου αναφέρουν ότι δεν πήγα στην παραλία και ότι βρίσκω δικαιολογίες και προφάσεις στο να μην βάλω το μαγιό μου. Παιδιά, ζήστε το καλοκαίρι. Μπείτε στην παραλία, νιώστε το νερό, νιώστε τον ήλιο να καίει το πρόσωπό σας. Μην κάθεστε με την πρόφαση ότι μπορεί να έχετε περίοδο, μπορεί ένα αγόρι να μην νιώθει ωραία για την κοιλιά του. Αγαπήστε το σώμα σας. Απλά ζήστε. Δηλαδή θα βλέπετε τον εαυτό σας μετά από 30 και 40 χρόνια και θα λέτε για ποιο λόγο δεν έζησα εκεί με τους φίλους μου. Το λέω και πραγματικά αυτό λίγες φορές μπαίνω στη διαδικασία να συγκινηθώ. Έρχονται πολλά νέα κορίτσια στο γραφείο και μου λένε ότι δεν έκανα μπάνιο γιατί δεν ένιωθα καλά. Και με στεναχωρεί να ακούω ένα νέο κορίτσι να μισεί τον εαυτό του και να μην ζει τη ζωή του. Και πραγματικά ο τίτλος ότι σταμάτη τις δίαιτες, ξεκίνα να ζεις, είναι για όλα αυτά τα παιδιά που πρέπει να μάθουν να ζουν. Και οφείλουμε και εμείς ως μεγαλύτεροι να γινόμαστε παραδείγματα και να τα λέμε αυτά και να τα βγάζουμε προς τα έξω. Γιατί βγάζουμε μόνο το τέλειο, βγάζουμε μόνο το ιδανικό. Βρίσκουμε τις τέλειες γωνίες και τον τέλειο φωτισμό για να φαινόμαστε οι καλύτεροι. Το νόημα είναι να γίνουμε και η τέλεια εκδοχή για τα άτομα τα οποία είναι εκεί έξω και δεν θέλουν το ιδανικό, θέλουν απλά να είναι ο εαυτός τους. Οπότε να τους το πούμε ότι να είστε το εαυτό σας και να μάθετε να τον αγαπάτε και να το φροντίζετε. Όχι μόνο με αποδέχομαι, αλλά ταυτόχρονα μαθαίνω και να με φροντίζω. Αυτό ήθελα να κλείσω έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καμιά φορά μπορεί η λάμπα να μην δουλεύει, αλλά δεν χρειάζεται να πάω πρώτα στον πίνακα. Μπορώ και να αλλάξω τη λάμπα. Οπότε μην περιμένετε να αγαπήσετε τον εαυτό σας για να πάτε για μπάνιο. Πηγαίνετε για μπάνιο και σιγά σιγά μπορεί αυτή η αγάπη που θα νιώσετε για τη θάλασσα και για την παραλία να γίνει κάποια στιγμή και αγάπη για τον εαυτό. Δουλεύει και με τους 2 τρόπους. Και από μέσα προς τα έξω, αλλά και από έξω προς τα μέσα. Καμιά φορά, άμα φοβάσαι, φτάνει το να το κάνεις φοβισμένος για να σταματήσει και να φοβάσαι. Έτσι. Δοκιμάστε πράγματα και να προσέχετε τους εαυτούς σας.